Que caneta, olá calá, como estão todos bem? No Grécia Sempre de hoje, nós vamos apresentar o mito da caverna, a alegoria da caverna, escrita pelo filósofo grego Platão em seu livro A República. Acompanhe comigo. Αποφάσισαμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με το σπήλαιο του Πλάτωνος, που είναι ένας από τους πιο σημαντικούς πλατωνικούς μύθους. Είναι έτσι? Ναι, βεβαίως είναι έτσι και μας ενδιαφέρει απόλυτα διότι άπτεται της σημερινής μας ψυχικής καταστάσεως. Λοιπόν, να υπενθυμίσω για τους φίλους τηλεθεατές ότι το μύθο του σπηλαίου τον έχει αναλύσει η Αλτάνη στο βιβλίο τους «Άρρητοι λόγοι, επίδαυρος θόλου αποκάλυψη», δηλαδή στο βιβλίο τον πρώτο τόμο των αρρήτων λόγων, όπου στη σελίδα 55 ξεκινάει το κεφάλαιο περί του σπηλαίου του Πλάτωνος. Εδώ, σπήλαιο και λαβύρινθος, είναι το 5ο κεφάλαιο. Επαναλαμβάνω, ο μύθος του σπηλαίου είναι ένας από τους πιο σημαντικούς μύθους. Τα περιεχόμενα του κεφαλαίου είναι το σπήλαιο του Πλάτωνος και κινηματογράφος τηλεόρασης, ο λαβύρινθος της Θόλου, σε σχετισμό σπηλαίου λαβυρίνθου, η εκπηλού προέλευση του ανθρωπίνου γένους, κόσμων τόνδε των αυτών απάντων, λίθος, λάας και λαός, τα γεννητά μεικτά όντα, λαύρης και λαβύρινθος, λόγος εξισώσεως, η ορμή της ψυχής. Θέλω να παρακολουθείτε κάθε μας εκπομπή, διότι αυτή την εβδομάδα θα ξεκινήσουμε με την Αλτάνη σε κάθε εκπομπή την παρουσίαση αυτού του φοβερού αρχετυπικού πλατωνικού μύθου. Και να δούμε λίγο το μύθο από την αρχή. Νομίζω ότι θα ξεκινήσουμε. Ναι, έτσι πρέπει να ξεκινήσουμε, διότι είχαμε την τύχη να έχουμε και την οπτική του αναπαράσταση. Πράγματι. Να πούμε ότι εδώ πέρα πίσω βλέπετε έναν πίνακα, τον οποίο έχει φιλοτεχνήσει μία ζωγράφος, πάρα πολύ καλή φίλη της Αλός και της ελληνικής αγωγής, ασφαλώς εμφορουμένη από τα δικά μας ιδεώδη, η Μάρο Κυριάκη, την οποία και ευχαριστούμε δημόσια ιδιαίτερα, η οποία ανέλαβε την πρωτοβουλία και ζωγράφησε, έκανε δηλαδή οπτική αναπαράσταση του πλατωνικού σπηλαίου. Βλέπετε λοιπόν εδώ, κάνω μια πολύ σύντομη ανακεφάλαιση, τι βλέπουμε. Εδώ είμαστε εμείς, ο πολύς κόσμος, θα τα εξηγήσουμε αμέσως μετά αυτά. Εδώ είναι η φωτιά η οποία καίει, εδώ είναι οι θαυματοποιοί, οι οποίοι κρατούν διάφορα πράγματα, τα οποία εμείς βλέπουμε τις σκιές τους μόνο πίσω, οι οποίες προβάλλονται. Αυτή είναι η αρχή του κινηματογράφου, έτσι, μια πηγή φωτός, οι σκιές που προβάλλονται στο βάθος. Αυτό όλο το έχει ήδη, όπως θα δείτε στη συνέχεια, προβάλλει ο Πλάτωνος ιδέες στο σπήλαιο. Εδώ είναι κάποιος ο οποίος κατάφερε να σπάσει τα δεσμά του και ξεκινάει την ανηφορική και δύσκολη πορεία προς τη γνώση, προς το φως δηλαδή. Εδώ είναι κάποιος ο οποίος από αυτούς που κατάφεραν να βγουν έξω αλλά δεν άντεξε το εκτυφλωτικό φως και αποφάσισε να γυρίσει πίσω για να πάρει τη θέση του και αυτός ως θαυματοποιός, δηλαδή για να αρχίσει να μας εξουσιάζει, γιατί αυτόν τον ρόλο παίρνουν στην ισχύ θαυματοποιοί. Και εδώ όμως στην άλλη πλευρά, και αυτό είναι καταπληκτικό, έχουμε τη φωτεινή ψυχή, η οποία μπορούσε να κάνει αυτή την κυκλική πορεία, να δει λέει το φως, να αντέξει να αντικρίσει τη γνώση και να γυρίσει φωτεινός πια πίσω στο σπήλαιο, με σκοπό τι? Να φωτίσει και να απελευθερώσει όσο μπορεί περισσότερος από εμάς. Θα έλεγα ότι ο Πλάτων ήταν μια τέτοια φωτεινή ψυχή. Εκείνο που είναι πολύ σημαντικό και ίσως να πρέπει να το πούμε, είναι ότι η πολιτεία εγγράφει το 380 μείον. Ο Σωκράτης καταδικάστηκε το 399. Έχουν μεσολαβήσει σχεδόν 20 χρόνια και η πίκρα του Πλάτωνος που έχασε τον δάσκαλό του είναι πάρα πολύ μεγάλη. Δεν γράφει την πολιτεία που είναι περί του δικαίου ο διάλογος αυτός. Δεν το γράφει αμέσως. Η πίκρα που είχε στην ψυχή του για την τεράστια αδικία που έγινε στο Σωκράτη δεν εκφράζεται αμέσως. Έχει κατά κάποιο τρόπο περάσει από διαφορετικές διαδοχικές ψυχικές διεργασίες μέχρι ότου φτάσει στο σημείο να υπερνικήσει αυτή την πίκρα του μεγάλου φιλοσόφου που είδε το φως, έκανε την ανάβαση, επέστρεψε να δώσει το φως και τελικά ξέρουμε ποιο ήταν το τέλος του. Αυτό το βιβλίο, μέσα σε αυτό το σπήλαιο του Πλάτωνος, έχουμε ξαφνικά την εικόνα του ιδίου του Σωκράτη που επιστρέφει να δώσει το φως και βεβαίως η καταδίκη του ήταν Λοιπόν, μοιραία. για να δούμε λίγο το μύθο αυτό καθ' αυτό και εγώ στην ώρα η Αλτάνη θα μας διαβάζει τη μετάφραση βεβαίως του αρχαίου κειμένου της πολιτείας του Πλάτωνος, τη σχετική με το σπήλαιο.
ανασημείο θα δείχνω πάνω στον πίνακα της Μάνος Κυριάκη τα σημεία τα οποία αναφέρει ο Πλάτων. Ναι, είναι αναγκαίο, γιατί πολλοί με ρωτούν πού είναι το κάθε τι. Δηλαδή δεν είναι εύκολο να κάνεις τη διάπλαση της εικόνας ολόκληρης, ώστε να έχεις υπόψη σου τι ακριβώς γίνεται. Και έχει σημασία να ξέρεις ακριβώς τι γίνεται, γιατί αυτό γίνεται μέσα μας. Αλλιώς δεν μας ενδιαφέρει το σπηλαίο. Έχω την εντύπωση ότι ο μύθος του σπηλαίου του Πλάτων, γι' αυτό θα ήθελα την πλήρη σας προσοχή, είναι από τους πιο συγκλονιστικούς μύθους, ή μάλλον από τις πιο συγκλονιστικές ιδέες που έχω έρθει σε επαφή ποτέ. Ναι, είναι ένα αρχέτυπο το οποίο λειτουργεί διαχρονικά, διότι είναι η εικόνα της ίδιας μας της ψυχής, όσο δεν έχει λάβει καμία παιδεία. Αυτό πρέπει να έχουμε υπόψη μας. Το θέμα είναι παιδεία, απαιδευσία, όπως ακριβώς είναι οι πρώτες γραμμές Λοιπόν, και διαβάζω. για να το δούμε. Λοιπόν, ύστερα από αυτά λοιπόν είπα, ως προς την παιδεία και την απαιδευσία, φαντάσου την ανθρώπινη φύση σαν μια εικόνα που παριστάνει την εξής περιπέτεια. Και μπαίνει τώρα πια στο θέμα. Φαντάσου δηλαδή ανθρώπους ευρισκομένους τάχα μέσα σε ένα υπόγειο κατοικητήριο που είναι σαν σπηλιά. Να το. Εδώ είναι. Αυτό είναι το σπήλαιο λοιπόν. Το έχει κάνει η Μάρο Κυριάκη, το έχει κάνει αριστούργημα πραγματικό. Λέει λοιπόν ο Πλάτων, φαντάσου ότι οι άνθρωποι είναι σε ένα υπόγειο κατοικητήριο. Να το. Να η σπηλιά. Στην οποία βρισκόμαστε όλοι εμείς. Και έχει την είσοδό του ανοιχτή προς το φως καθ' όλο το μάκρος της σπηλιάς. Όπως είναι εδώ, ανοιχτό. Είναι Έτσι. όλο ανοιχτό, ακριβώς. Σε αυτό το κατοικητήριο έχουν ρηχθεί οι άνθρωποι από την παιδική τους ηλικία. Μεγάλη σημασία, θα τα ερμηνεύσω όλα. Δεμένοι με αλυσίδες στα πόδια και τον αυχένα, κατά τρόπο που να μην μπορούν να μετακινηθούν ούτε να βλέπουν αλλού, παρά μονάχα εμπρός τους, ακόμα δε, εξαιτίας των αλυσίδων, να μην μπορούν να γυρίσουν γύρω-γύρω τα κεφάλια τους. Λοιπόν, να οι άνθρωποι εδώ, βλέπετε και μικρά παιδιά, να το δείξουμε λίγο εδώ, διότι ο Πλάτων λέει από την παιδική μας ηλικία είμαστε εγκλωβισμένοι σε αυτή τη θέση. Είναι όλοι με την πλάτη άνθρωποι και κοιτάνε μόνο ευθεία. Δεν μπορούν δηλαδή, να γυρίσουν προς τα πίσω και να δουν τι γίνεται. Βλέπουν αναγκαστικά μόνο ό,τι προβάλλεται μπροστά τους. Και όχι μόνο. Επειδή είναι δεμένα και τα κεφάλια τους, το τονίζει αυτό, δεν μπορούν να δουν ούτε το διπλανό τους. Όχι απλώς τι έχει. Άρα λοιπόν τους. Δεν μπορούν να έχουν συνείδηση της αιχμαλωσίας. Αυτό σημαίνει, έτσι. Και όχι μόνο, αλλά δεν μπορούν να έχουν σχέσεις ανθρώπινες μεταξύ τους. Μάλιστα. Πολύ βασικό. Ειδικά σήμερα το αισθανόμαστε αυτό ιδιαιτέρως, που είμαστε απομονωμένοι μέσα στο δωμάτιο της τηλεοράσεως, βλέπουμε μόνο μπροστά μας και αν έχουμε διπλανό μας άνθρωπο, δεν το έχουμε ξεχάσει. Μπορεί να πεθάνει κάποιος και το διπλανό διαμένουμε και να μην ξέρεις ποιος είναι. Αυτό βεβαίως. Συμβαίνουν αυτά. Έτσι. Σαφέστατα. Ένα φως προερχόμενο από φωτιά που καίει από πίσω τους φωτίζει ψηλότερα και μακρύτερα. Να το φως, να η φωτιά εδώ, έτσι. Ακριβώς εδώ. Μεταξύ των δεσμωτών και της φωτιάς, επάνω στην επιφάνεια της γης υπάρχει ένας δρόμος. Κατά μήκος αυτού του δρόμου φαντάσου ένα μικρό τοίχο, σαν τα παραπετάσματα που τοποθετούν... Εδώ είναι ο τοίχος, το βλέπετε, έτσι. Εδώ, ναι. Σαν τα παραπετάσματα που τοποθετούν οι θαυματοποιοί μεταξύ του εαυτού τους και του κοινού και πάνω από τα οποία δείχνουν τα θαύματά τους. Λοιπόν, να το δείξουμε πόσο ωραία είναι. Είναι ακριβώς η περιγραφή του Πλάτων. Έτσι. Εδώ είναι ο τοίχος, ο οποίος υπάρχει μεταξύ των θαυματοποιών και των υπολείπων ανθρώπων. Έτσι, για να τους ξεχωρίζει και να καλύπτονται οι θαυματοποιοί πίσω από αυτό το τοίχος. Και πάνω προβάλλουν τα διάφορα θαύματά τους, ότι τάχα λέει κάνουν κάτι σπουδαίο. Πίσω είναι η φλόγα, η εστία τη φωτός, την οποία μας περιέγραψε ο Πλάτων. Οι άνθρωποι δεν μπορούν να κοιτάξουν πίσω γιατί είναι δεμένοι. Βλέπουν να πάμε μόνο μπροστά. Και τι βλέπουνε στο βάθος? Τις σκιές. Άρα, φωτιά εδώ. Τα πράγματα που κρατούν οι θαυματοποιοί, όπου θαυματοποιοί βάλτε ανθρώπους που θέλουν να μας ξεγελάσουν, αυτή είναι η έννοια, έτσι. Και οι σκιές αυτών των πραγμάτων προβάλλονται μπροστά ή στο βάθος του σπηλαίου, που είναι το μόνο σημείο στο οποίο τελικώς μπορούν να δουν οι άνθρωποι. Ακριβώς. Ακριβώς. Αυτή είναι η εικόνα που θέλει να μας δώσει ο Πλάτων. Δεν σταματάει όμως εκεί. Φαντάσου τώρα ανθρώπους που να βαδίζουν παράλληλα προς τον μικρό τοίχο και μεταφέρουν κάθε είδους κατασκευάσματα που είναι ψηλότερα από τον τοίχο και αδριάντες και ομοιώματα άλλων ζώων, λίθινα και ξύλινα. Και κάθε άλλης κατασκευής και όπως είναι φυσικό, άλλοι από τους ανθρώπους που παρελάβουν με τα μεταφερόμενα μιλούν και άλλοι σιωπούν. Μάλιστα. Μπορούμε να σταματήσουμε εδώ και να κάνουμε κάποια Βεβαίως, σχόλια. φυσικά. Λοιπόν, ας δούμε τώρα ένα προς ένα όλα αυτά τα στοιχεία, τα οποία είναι σημαντικό να τα έχουμε υπόψη μας, διότι
βλέπουμε μέσα στο βάθος αυτές τις σκιές, οι οποίες είναι όλες με μαύρο χρώμα. Εδώ έτσι, για αυτές σκιές μιλάμε πάντα. Ναι, όχι, τους ίδιους τους ανθρώπους. Ας δούμε τους ανθρώπους. Δεμένοι στα πόδια και στον αυχένα, ώστε είναι καρφωμένοι εκεί, να μην μπορούν να πάνε πουθενά αλλού, να δούνε τίποτε άλλο. Είναι σημαντικό να περιορίσουμε δηλαδή το νοητικό τους ορίζοντα μόνο σε αυτά που εμείς θέλουμε να δούνε. Και ποιοι είμαστε εμείς? Εμείς είμαστε αυτοί οι κύριοι που είμαστε έξω από τον τοίχο και κρατάμε αυτά που θέλουμε εμείς να αντιληφθούν οι άνθρωποι, οι δεσμότες, για να τους λέμε όπως τους λέει ο Πλάτων, αυτοί είναι οι δεσμότες γιατί είναι δεμένοι, και να βλέπουν αυτοί μόνο όχι τα καθεαυτό αντικείμενα, αλλά τις σκιές των αντικειμένων. Δηλαδή, η παιδεία που εμείς λαμβάνουμε είναι η σκιά της πραγματικής παιδείας, η οποία υπάρχει. Πλην όμως, αυτοί οι κύριοι θαυματοποιοί, οι οποίοι είναι έξω από τον τοίχο, έχουν υπόψη τους ότι αυτοί που είναι μέσα δεν μπορούν να δούνε ούτε όγκο, ούτε χρώματα, ούτε την ακριβή ύπαρξη αυτών των αντικειμένων, διότι στον τοίχο πάνω υπάρχουν ρογμές, ο τοίχος είναι ανώμιος, άλλα πράγματα εμφανίζονται πιο προς τα έξω, αλλά λίγο πιο προς τα μέσα. Συνεπώς δεν είναι μόνο σκιές που βλέπουν, είναι παραποιημένες σκιές μιας παιδείας η οποία σκοπίμως έχει σκιαστεί. Είναι σκιές. Στην πραγματικότητα, κυρίες και κύριοι, για να το δούμε λίγο έτσι οπτικά αυτόν τον εκπληκτικό μύθο που μεταφέρει σήμερα η Αλτάνη. Εδώ διόρθωσα να κάνω λάθος. Είναι η πλήση εγκεφάλου. Αυτή είναι η πλήση εγκεφάλου. Κοινώς, ακριβώς. Αυτό που λέμε σήμερα πλήση εγκεφάλου το έχει συλλάβει ο Πλάτων. Εδώ είναι αυτοί οι οποίοι πραγματοποιούν την πλήση εγκεφάλου. Εμείς είμαστε οι πολλοί εδώ, δηλαδή οι δεσμότες, αυτοί που υφιστάμεθα την πλήση του εγκεφάλου. Η φωτιά με τα πράγματα που μεταφέρουν και τις σκιές είναι το μέσον με το οποίο πραγματοποιείται αυτή η πλήση του εγκεφάλου. Διότι τελικώς νομίζουμε ότι βλέπουμε κάτι πραγματικό, ενώ στην πραγματικότητα είναι μια, όπως το είπες, μια σκιά, αλλά ούτε καν ακριβή σκιά. Όχι ακριβή σκιά. Είναι μια σκιά παραποιημένου αντικειμένου, του οποίου εμείς το χρώμα δεν θα αντιληφθούμε ποτέ και δεν θα αντιληφθούμε ούτε τον όγκο του. Τίποτα. Για φανταστείτε, κυρίες και κύριοι, ο Πλάτων 2.500 χρόνια πριν από σήμερα στην πολιτεία του συνέλαβε με τέτοιο οπτικό τρόπο αυτό που εμείς σήμερα ζούμε. Δεν είναι καταπληκτικό? Δεν είναι να σκέφτεσαι πραγματικά πόσο μεγάλοι ήταν αυτοί οι Έλληνες φιλόσοφοι? Πάμε στη συνέχεια. Συνεχίζουμε. Να σκεφτούμε ότι με το να είμαστε τόσο πολύ δεσμευμένοι σημαίνει ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να αποτινάξουμε αυτά τα δεσμά και να προσπαθήσουμε να πάρουμε μια άλλη γνώση. Για να γίνει αυτό, και προχωρώ τώρα λίγο παραπέρα από αυτά που είπαμε, ότι... Να ξαναδιαβάσουμε λίγο όλο το κομμάτι μέχρι εδώ για να έχουμε τη σύνδεση. Ωραία, πολύ ωραία. Ύστερα από αυτά λοιπόν είπα, ως προς την παιδεία και την απαιδευσία φαντάσου την ανθρώπινη φύση σαν μια εικόνα που παριστάνει την εξής περιπέτεια. Το τονίζω γιατί είναι η εικόνα της παιδείας και απαιδευσίας. Δεν το πάει αλλού ο Πλάτων. Θα μπορούσαμε να δώσουμε άλλες ερμηνείες. Και είναι εύκολο να δώσουμε και πολύ σημαντικές. Μπορούσαμε να το πάμε στην πολιτική. Είναι η ουσία. Οπουδήποτε. Ο πεπαιδευμένος άνθρωπος μπορεί να είναι εύκολα δεσμότης, δηλαδή υποχείριο. Ο απαίδευτος. Ο πεπαιδευμένος δεν μπορεί. Αυτή είναι η διαφορά. Αυτό, και γι' αυτό επί της ουσίας μένει σε αυτό το θέμα. Άρα θα έλεγα ότι κάνει και μια πολύ ωραία σύνδεση εδώ. Απαίδευτος ίσον δεσμότης. Ακριβώς. Καταπληκτικό. Αυτό είναι. Η ουσία είναι ότι ο απαίδευτος άνθρωπος δεν έχει την δυνατότητα να αναπτύξει μια ελεύθερη σκέψη η οποία να είναι βασισμένη στην επί της ουσίας γνώση των πραγματικών γεγονότων, πραγμάτων, αντικειμένων, ανθρώπων, ενιών κτλ. Πολύ ωραία. Λοιπόν, φαντάσου δηλαδή ανθρώπους ευρισκομένους τάχα μέσα σε ένα υπόγειο κατοικητήριο, υπόγειο, είμαστε πλέον υπό την γην και σκεφτόμαστε αμέσως τα καταχθόνια βασίλεια, που είναι σαν σπηλιά και έχει την είσοδό του ανοιχτή προς το φως καθόλου το μάκρος της σπηλιάς. Σε αυτό το κατοικητήριο έχουν ρηχθεί οι άνθρωποι από την παιδική τους ηλικία, να μην το ξεχνάμε αυτό, από την παιδική ηλικία, δηλαδή το παιδάκι το μικρό των 5 ετών που πρωτομπαίνει στο σχολείο του,
αυτομάτως του δένουν τα πόδια, να μην μπορεί να κινηθεί όπως θέλει και να μην μπορεί να γνωρίσει τίποτε άλλο εκτός από αυτό που του δίνουν. Από τότε όμως ξεκινάει το κακό. Γιατί δεν μπορεί, αν δεν ξεκινήσει από τότε, τότε ο νους μέχρι τα 10, αν είχε πάρει κάποια γνώση, θα μπορούσε να αναπτυχθεί διαφορετικά. Δεν μπορεί. Τελείωσε. Είναι προδιαγεγραμμένη η μοίρα του πλέον, σαν μοίρα. Μοίρα σκληρή βεβαίως, γιατί η μοίρα ανήκει στο χώρο και στο χρόνο. Και μοίρα πάνω στο ζωδιακό και η μία από τις 3 μοίρες η κλωθό, η οποία κλώθει τη ζωή μας. Λοιπόν, δεμένη από την παιδική τους ηλικία, δεμένη με αλυσίδες στα πόδια και τον αυχένα, κατά τρόπο που να μην μπορούν να μετακινηθούν ούτε να βλέπουν αλλού, παρά μόνο εμπρός τους. Ακόμα δε, εξαιτίας των αλυσίδων, να μην μπορούν να γυρίσουν γύρω-γύρω τα κεφάλια τους. Σχέσεις ανθρώπινες έχουν καταργηθεί. Αυτό είναι το πρόβλημα, Άδωνη. Αν οι ανθρώπινες σχέσεις ήταν πραγματικά σχέσεις επικοινωνίας, τότε δεν θα είχε πρόβλημα ο άνθρωπος. Σήμερα ο άνθρωπος έχει πρόβλημα διότι δεν έχει σωστές ανθρώπινες σχέσεις. Πράγματι. Διότι θα μπορούσαμε να φανταστούμε ότι αν είχαν επαφή μεταξύ τους αυτοί, θα μπορούσε ο ένας να βοηθήσει τον άλλο και να σπάσουν τις αλυσίδες. Αλλά είναι απομονωμένες. Βέβαια. Είμαστε απομονωμένοι, παντελώς. Ένα φως προερχόμενο από φωτιά που καίει πίσω τους φωτίζει ψηλότερα και μακρύτερα. Μεταξύ των δεσμωτών και της φωτιάς, επάνω στην επιφάνεια της γης, υπάρχει ένας δρόμος. Κατά μήκος αυτού του δρόμου, φαντάσου ένα μικρό τείχο σαν τα παραπετάσματα που τοποθετούν οι θαυματοποιοί μεταξύ του εαυτού τους και του κοινού και πάνω από το οποία δείχνουν τα θαύματά τους. Εδώ λοιπόν είμαστε στα θαύματα. Ολοκληρώσαμε μια πρώτη εικόνα. Συνεχίζει λέγοντας ο Σωκράτης ότι όπως προχωρούν και τους βλέπουμε ότι είναι καθοδόν, περπατούν οι θαυματοποιοί, δεν είναι στατικοί. Η εικόνα είναι γρήγορη δηλαδή, έτσι, ώστε να μην μπορούν ούτε καν να εστιαστούν σε μία εικόνα η οποία να είναι εκεί και να μπορούν να την εξετάσουν οι δεσμότες. Περνάνε εικόνες και φεύγουν. Ας θυμηθούμε τον κινηματόγραφο και την τηλεόραση φυσικά. Αυτή η γρήγορη διαδοχή των εικόνων δεν επιτρέπει την ανάπτυξη ενιών και συλλογισμών, διότι για να αναπτυχθεί ένας συλλογισμός θέλει χρόνο. Όταν συνεχώς φεύγει μια εικόνα η οποία είναι επιπλέον ασύνδετη, διότι είναι παντελώς ασύνδετες οι εικόνες αυτές, το λέει μέσα στο κείμενο. Ένας αδριάντας, ένας σκύλος, ένα αγγείο, τι να συνδέσεις. Είσαι ασύνδετος ψυχικά με την ουσία των πραγμάτων που βλέπεις. Δεν το έχει βάλει κατά τύχη να είναι διαφορετικά αυτά τα αντικείμενα. Μπορούσε να δείξει μια διαδοχή πατέρα, μητέρα, παιδί. Οπότε έχεις μια πλήρη εικόνα του τι συμβαίνει σε αυτόν τον κόσμο. Όχι, σου λέει. Όλα άσχετα. Κατακερματισμός συνειδησιακός, ο οποίος δεν επιτρέπει την συγκρότηση των συλλογισμών. Καταπληκτικό αυτό. Η θαυματοποιή, το ξαναπούμε γιατί νομίζω είναι επισήμανση, είναι φοβερή. Δεν την είχα συλλάβει εγώ, ομολογώ. Τώρα το συνειδητοποιώ. Αυτή είναι πάντα σε διαρκή κίνηση. Πάντα. Γιατί? Για να μην δώσουν ευκαιρία στους δεσμότες να καταλάβουν ότι είναι σε αυτή τη θέση. Να μην προλάβουν να σκεφτούν καν. Ξέρεις τι μου θυμίζει αυτό? Έχει γίνει μια μελέτη ψυχολογική, είναι πείραμα αυτό, έχει συμβεί δηλαδή στην Αμερική, όπου η Coca-Cola συμμετείχε στο πείραμα, βάλανε ανάμεσα στα καρέ των εικόνων του κινηματογράφου το σήμα της Coca-Cola. Και όλες οι κινηματογραφικές ταινίες προβάλλονταν σε μια μικρή πόλη των ΗΠΑ, σε ένα χωριό θα λέγαμε, επί ένα μήνα, είχαν αυτό το καρέ, δηλαδή πώς είναι οι εικόνες, στο μαύρο. Πάνω πήγε ένα. Αυτό δεν προλαβαίνει να το δει το μάτι, γιατί πώς τρέχουν τα καρέ είναι σε ταχύτητα μεγαλύτερη από αυτήν που μπορεί να συλλάβει ο ανθρώπινος εγκέφαλος. Και τι παρατήρησαν? Ότι μετά από ένα μήνα είχαν αύξηση της κατανάλωσης της Coca-Cola 40%. Δηλαδή υποσυνείδητα οι άνθρωποι λόγω της ταχύτητας δέχονταν μηνύματα τα οποία τους επηρέαζαν χωρίς οι ίδιοι να το γνωρίζουν. Είναι αυτό που περιγράφει εδώ ο Πλάτων. Ακόμα πιο διευρυμένο αυτό που λες. Ακόμα πιο διευρυμένο. Εδώ όμως συλλαμβάνομαι αμέσως την ιδέα αυτή εδώ, η οποία είναι πολύ σημαντική να ξέρουμε ότι όσο ταχύτερη είναι η εικόνα η οποία περνάει από τα μάτια μας, τόσο λιγότερο έλεγχο συνειδησιακό μπορούμε εμείς να ασκήσουμε στη δική μας πλέον προσλαμβανόμενη εντύπωση η οποία έρχεται απ' έξω προς τα μέσα. Και είναι βασικό αυτό το πράγμα, διότι αυτή η ταχύτητα αλλοιώνει τη συνείδησή μας την ίδια.
και μένοντας εμείς συνεχώς έκθετοι, χωρίς καμία προσωπική κρίση, κινδυνεύουμε. Διότι οι αξίες και τα πρότυπα δεν μπορούν να λειτουργήσουν. Άρα θαυματοποιεί συν την ταχύτητα με την οποία κινούνται, οδηγούν στην χειραγώγηση των δεσμοτών. Ακριβώς. Οι οποίοι μένουν και χωρίς ελπίδα να σπάσουν τα δεσμά. Δεν μπορούν να συνειδητοποιήσουν ότι είναι σε αυτή τη θέση. Δεν μπορούν. Δεν έχουν τη δυνατότητα. Διότι δεν επικοινωνούν μεταξύ τους να ανταλλάξουν και να πούνε «Μα τι είναι αυτό που βλέπουμε τέλος πάντων». Δεν μπορούν να το κάνουν. Τελεσμένο. Επιπλέον η ταχύτητα δεν τους επιτρέπει, παρά συνέχεια θέλουν να βλέπουν κι άλλο κι άλλο κι άλλο κι άλλο, αλλά αυτό το άλλο είναι το τίποτα. Δεν είναι μία γνώση την οποία παίρνουν σταδιακή επαυξανωμένη. Όχι, είναι μια ασύνδετη κατάσταση άγχους. Μεταδίδεται ένα άγχος στην ψυχή, το οποίο δεν μπορεί να το ελέγξει και το οποίο αν θα ήθελε να ελέγξει, θα έπρεπε να σπάσει τα δεσμά και να βγει έξω. Κυρίες και κύριοι, επαναλαμβάνω, αυτά που σας λέμε δεν ξέρω αν σας θυμίζουν κάτι από το σήμερα, αλλά είναι η ακριβής περιγραφή του πλατωνικού μύθου, όπως τον μεταφέρει ο Πλάτων διαστόματος Σωκράτος βεβαίως, στην περίφημη πολιτεία. Και νομίζω είναι συγκλονιστικό να σκεφτούμε ότι ο Μέγας Πλάτων με τον μέγιστο Σωκράτη μπόρεσαν να μας μεταφέρουν αυτή την πληροφορία, που ίσως τότε να ήταν χρήσιμη, αλλά σήμερα είναι σίγουρα περισσότερο χρήσιμη από ποτέ. Για να δούμε λίγο και τη συνέχεια. Να δούμε τη συνέχεια. Προχωρούμε λιγάκι χωρίς να έχουμε αφήσει. Ένα άλλο σημείο που είναι επίσης σημαντικό είναι όταν λέει ο Σωκράτης ότι οι θαυματοποιοί απ' έξω μιλάνε μεταξύ τους. Κανένα πρόβλημα. Όμως αυτό είναι ένα σπήλαιο. Ας σκεφτούμε ότι το σπήλαιο είναι ένα ηχείο. Σαν ηχείο ο ήχος μεταφέρεται μέσα, έχει πολλαπλασιαστεί. Το δείξουμε λίγο έτσι. Όπως το σπήλαιο εδώ. Βλέπουμε. Υπενθυμίζω ότι έχουμε τον πίνακα της Μάρος Κυριάκη, ο οποίος μας βοηθάει πάρα πολύ και την ευχαριστούμε. Και να πω ότι ο πίνακας αυτός μπορείτε να τον αγοράσετε και το συγκεκριμένο, αλλά και την αναπαράσταση από την άλλα. Έτσι. Γιατί φαντάσου να έχεις το αναγραφείο και να έχεις το σπήλαιο του Πλάτωνα. Καταπληκτικό. Καλά, είναι ασύλληπτο. Καταπληκτικό. Λοιπόν, συγχαρητήρια. Λοιπόν, εδώ είναι λοιπόν το σπήλαιο που λειτουργεί ως ηχείο. Άρα αυτοί μιλάνε, άρα μέσα εκτός από τις σκιές υπάρχουν και θόρυβοι. Υπάρχει ένα βουητό. Γιατί επειδή αυτοί είναι πολλοί και μιλάνε ταυτοχρόνως και φυσικά δεν τους ενδιαφέρει καθόλου τι γίνεται μέσα, μιλάνε όλοι μεταξύ τους. Μέσα στο σπήλαιο υπάρχει ένα βουητό ανεξέλεγκτο και ας θυμηθούμε τι γίνεται στους δημοσίους χώρους όπου σήμερα διασκεδάζουν και οι νέοι και οι μεγαλύτεροι, όπου τα πάντα είναι στο διαπασόν. Τι συμβαίνει τότε και πάλι στον εγκέφαλό μας μέσα? Μια πλήρη σύγχυση φρενών, η οποία δεν μας επιτρέπει να κάνουμε καμία σκέψη. Και αυτό είναι μέσα στο κείμενο. Είναι πολύ σημαντικό να κατανοήσουμε ότι δεν είναι μόνο η οπτική εικόνα που μας ενδιαφέρει, είναι ο ήχος. Ο ήχος, ο εκοφαντικός ήχος σήμερα είναι ο ήχος των θαυματοποιών, οι οποίοι θέλουν να αλλοιώσουν τη συνείδηση των παιδιών, ώστε να μην έχουν επικοινωνία μεταξύ τους όταν πηγαίνουν να διασκεδάσουν, να μην μπορούν να συζητήσουν, να πέφτουν σε αυτήν την κίνηση, η οποία είναι ακινησίας κίνηση στην ουσία, γιατί δεν μπορούμε να πούμε ότι χορεύουν, δεν χορεύουν, δεν είναι κύκλοι οι χώροι. Αλλά μην το συζητάς τώρα, είναι ένα προϊόν της παρακμής, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Είναι μια παγίδα μέσα στην οποία έχουμε πέσει μέσα, νομίζουμε ότι διασκεδάζομαι και να το αποτέλεσμα. Είναι η εικόνα αυτή του σπηλαίου του Πλάτωνος. Αυτό το τεράστιο βουητό, το οποίο ενσυνειδήτως κάνουν απ' έξω οι κύριοι θαυματοποιοί, ώστε εμείς να μην μπορούμε να εστιαστούμε σε τίποτα, ούτε στον ήχο, ούτε στην εικόνα. Γιατί τουλάχιστον αν ακούγαμε ένα λόγο καθαρό, που κάτι να μας εξηγούσε περί των εικόνων, ίσως κάτι να αποκομίζαμε. Δεν αποκομίζουμε τίποτα. Άρα το όλο σύστημα είναι φτιαγμένο ώστε οι δεσμότες να μένουν εσαΐ, να μην μπορούν να ξεφύγουν με κανέναν τρόπο. Διότι οι δύο γνωστικές μας λειτουργίες αναπτύσσονται μέσω του αισθητηρίου της οράσεως και του αισθητηρίου της ακοής. Αυτά είναι τα δύο άμεσα. Τα άλλα είναι συμπληρωματικά. Η όραση, λοιπόν, να ξαναπούμε, είναι αιχμάλωτη, βλέπουμε τις σκιές, οι οποίες είναι και στην ουσία όχι ακριβείς. Η ακοή λόγω του βοητού και αυτή μπερδεύεται. Η αντίληψή μας δεν μπορεί να μας βοηθήσει, γιατί αυτοί κινούνται συνέχεια. Οπότε η ροή των πληροφοριών είναι συνεχής, ασύνδετη και άρα θα λέγαμε ο εγκέφαλος μπλοκάρει. Αποτέλεσμα, οι δεσμότες, όπως τους βλέπετε εδώ, από την νεαρή τους ηλικία, πάντα δεμένοι και φαίνονται χωρίς ελπίδα.
Είναι χωρίς ελπίδα. Για να το δούμε. Για να δούμε τι μας λέει. Λοιπόν, πάω λίγο παρακάτω, δεν το παίρνω συνέχεια γιατί μιλήσαμε για τον ήχο. Σκέψου τώρα, είπα εγώ, τι λογής θα ήταν η λύτρωσή τους και η θεραπεία τους από τα δεσμά και την αφροσύνη. Αφροσύνη το λέει τώρα αυτό. Εάν τους ερχόταν κατά τον εξής φυσικό τρόπο, κάθε φορά που κάποιος θα ελευθερωνόταν και θα αναγκαζόταν ξαφνικά να σηκώνεται και να στριφογυρίζει τον αυχένα του και να βαδίζει και να σηκώνει τα μάτια του προς το φως, θα αισθανόταν πόνους κάνοντας όλα αυτά και από το αστραφτερό φως δεν θα είχε τη δύναμη να βλέπει καθαρά τα αντικείμενα εκείνα των οποίων τότε έβλεπε τη σκιά. Τι νομίζεις πως θα απαντούσε αυτός αν του έλεγε κανείς ότι τότε μεν έβλεπε φλιαρίες, τώρα δε που βρίσκεται περισσότερο κοντά στην πραγματικότητα και έχει στραφεί προς αντικείμενα περισσότερο πραγματικά, βλέπει ορθότερα και μάλιστα δείχνοντάς του το καθένα από εκείνα που περνούσαν, αν τον ανάγκαζε. Πρόσεχε, εδώ υπάρχει συνεχής εξαναγκασμός. Τον ανάγκαζε με ερωτήσεις να απαντά τι είναι το καθένα. Δεν νομίζεις πως αυτός θα βρισκόταν σε απορία και θα νόμιζε πως ήσαν αληθινότερα όσα έβλεπε τότε παρά όσα του δείχνουν τώρα? Εδώ είναι η καρδιά, νομίζω, του Μίτσα. Εδώ είναι η καρδιά. Πραγματικά, εδώ πρέπει να πούμε ακριβώς τι συμβαίνει. Μας λέει ξαφνικά κάποιος αν ελευθερωνόταν με τη βία, από αυτούς όλους δηλαδή, κανείς δεν πρόκειται να κάνει καμία κίνηση ενσυνειδήτως προκειμένου να ελευθερωθεί από τα δεσμά. Όχι, αυτό δεν υπάρχει. Διότι δεν το ξέρει, νομίζω ότι είναι αυτή η πραγματικότητα. Αυτή είναι η αλήθεια. Κάποια εξωτερική αιτία έρχεται να εξαναγκάσει κάποιον να λύσει τα δεσμά και να γυρίσει από την άλλη πλευρά. Εξέφνης. Αυτό το εξέφνης. Είναι φοβερό. Αλλά ποια μπορεί να είναι, έτσι, μια ερώτηση, ποια μπορεί να είναι μια τέτοια εξωτερική αιτία? Έχει ενδιαφέρον αυτό. Ναι. Επί της ουσίας είναι οι δυστυχίες οι οποίες έρχονται να μας βρούνε ξαφνικά, στις οποίες δεν έχει συνηθίσει η ψυχή μας να τις βλέπει σαν κάτι το καθημερινό. Δηλαδή, να χάσουμε ένα προσφυλές πρόσωπο, να χάσουμε την περιουσία μας, να χάσουμε την υγεία μας, να συμβεί κάτι στο κύρος μας, στο γόητρό μας. Αυτά είναι φοβερά πλήγματα τα οποία όταν έρθουν ξαφνικά μας αναγκάζουν να συνειδητοποιήσουμε ότι η κατάσταση στην οποία έχουμε συνηθίσει και βολευτεί δεν μπορεί να καλύψει τα ερωτήματα της ψυχής μας, τις απορίες μας. Είναι ένα συγκλονιστικό σημείο αυτό. Πρέπει να σου πω ότι όταν πρωτοδιάβασα αυτό το μύθο, συγκλονίστηκα με το εξέφνης. Και πολύ ωραία εδώ έχει τον άνθρωπο η Μάρο, ο οποίος ετοιμάζεται, έχει λυθεί πια τα δεσμά, ο οποίος έχει έναν πόνο όμως πάνω του. Δεν είναι ένας ευτυχής απελευθερωμένος άνθρωπος, αλλά έχει έναν φοβερό πόνο. Διότι πραγματικά σκεφτόμουν έτσι και νομίζω το έχουμε σκεφτεί όλοι. Γιατί να υπάρχουν τόσες δυστυχίες στον κόσμο, γιατί να αντιμετωπίσουμε τόσα πολλά προβλήματα? Να όμως, μπορεί το Πλάτων εδώ και μας δίνει μια εξήγηση. Ότι μπορεί σε μια δεδομένη στιγμή σε έναν άνθρωπο ένα ξαφνικό γεγονός που θα του φέρει πόνο, όπως αυτά που περιγράψαμε, μπορεί μεν, αν είναι αδύναμος να τον εκμηδενήσει, μπορεί όμως να αποτελέσει και το έναυσμα για την απελευθέρωσή του. Ακριβώς. Είναι κάτι που έχουμε δει και το έχουν δει και σίγουρα τηλεθεατές, θα το δουν ως εικόνα. Βλέπεις ανθρώπους υποτίθεται πολύ ευτυχισμένους, που είναι στο star system κλπ. Σημαίνει κάτι καταραίουν. Ναι. Και όταν μετά πολλά χρόνια τους βλέπει κάποιος, βλέπει πολύ πιο όριμους, πολύ πιο συνειδητοποιημένους. Λέει τώρα κατάλαβα ότι υπάρχουν και άλλα πράγματα στη ζωή και δεν ήξερα μόνο τα πάρτι, μόνο τα ακριβά αυτοκίνητα, αλλά κατάλαβα ότι τελικώς αλλιώς τα πράγματα. Αλλά για να το καταλάβει χρειάστηκε αυτό το εξέφνης. Και το εξέφνης είναι πάντα οδυνηρό. Ποτέ δεν είναι ευχάριστο. Ποτέ. Είναι παρατηρημένο αυτό το πράγμα μέσα από την ίδια τη ζωή, γιατί όλοι μας έχουμε πολλά παραδείγματα γύρω μας. Στον καθένα έρχεται μια στιγμή του εξέφνης. Και ανάλογα με το πόσο δυνατή είναι αυτή η στιγμή, αφυπνιζόμαστε ή όχι. Εάν μεν έχει αμβληθεί σε εκείνο το βαθμό η ψυχική μας αντοχή και δεν αντέχουμε, τότε καθυποτασσόμεθα και μένουμε εκεί που είμαστε. Αν όμως έχουμε αποθέματα μέσα και είναι μια ψυχή δυνατή, τότε πετάει τα δεσμά και προσπαθεί να ανέβει. Και βρισκόμαστε σε αυτό το σημείο τώρα. Μήπως λοιπόν, φίλες και φίλοι, αυτά τα τραγικά γεγονότα τα οποία βλέπουμε να συμβαίνουν είτε σε εμάς κάποια στιγμή του βίου μας, είτε σε άλλους ανθρώπους, δεν έχουν σκοπό να μας προκαλέσουν πόνο,
αλλά έχουν ως σκοπό να μας δώσουν την ευκαιρία να δούμε μήπως κάτι κάνουμε λάθος, μήπως έχει έρθει η ώρα να απελευθερωθούμε από τα δεσμά, όπως αυτός εδώ, ο οποίος εξέφνης, να το δείξουμε λίγο, τραβήχτηκε εδώ από το πλήθος, έφυγε από το πλήθος εξέφνης λόγω κάποιου γεγονότος και έχει βρεθεί τώρα εδώ, έτοιμο σιγά σιγά να ακολουθήσει την πορεία προς το φως, αλλά μια κοπιαστική πορεία και ο ίδιος είναι κουρασμένος, πονεμένος, καταπονημένος, αλλά θαραλέος, διότι έφυγε από εδώ και ήρθε εδώ. Ιδού ένα πραγματικά μεγάλο ερώτημα. Πώς θα αντιδράσει όμως Για να δούμε τώρα, πώς θα αντιδράσει. Τώρα υπάρχουν δύο διέξοδοι. Ο ανηφορικός δρόμος, ο οποίος είναι πάρα πολύ δύσκολος, και ο άλλος δρόμος, έχουμε και τον άλλον δρόμο, εάν ακολουθήσει την προς τα κάτω πορεία, τον βλέπουμε εδώ κάτω, να είναι σκυμμένος, να προσπαθεί να πάρει ένα πτηνό, το οποίο... Είναι αυτός εδώ, έτσι. Αυτός εδώ. Ελευθερώθηκε μεν από τα δεσμά, είδε κάτι που νόμιζε ότι είναι ενδιαφέρον, θα το πάρει και θα ακολουθήσει την πορεία των θαυματοποιών. Δηλαδή αυτός, προσέξτε, να σας δούμε λίγο εδώ, έχει μεγάλη σημασία. Ναι, είπαμε, έρχεται το εξέφνης, έτσι. Και φεύγει κάποιος από εδώ, για να παρακολούθησε το λίγο, διότι είναι λίγο πολύπλοκο. Έρχεται το εξέφνης, φεύγεις από εδώ. Υπάρχουν δύο δρόμοι. Θα λέγαμε ο δρόμος της αρετής και της κακίας. Ακριβώς. Η μία περίπτωση είναι να αξιοποιήσεις θετικά το γεγονός αυτό, να οριμάσεις, να αποφασίσεις να ακολουθήσεις την ανηφορική πορεία που θα περιγράψουμε στη συνέχεια, για να δεις το πραγματικό φως, δηλαδή την αλήθεια. Η άλλη επιλογή είναι απλώς να μάθεις λίγα περισσότερα πράγματα από αυτούς που είναι δεσμότες, αλλά με ποιο σκοπό? Με το σκοπό να γίνεις και εσύ θαυματοποιός και να τους ελέγχεις. Αυτός είναι ο δρόμος της κακίας. Είναι η χειραγώγηση των άλλων, όταν πια εσύ νομίζεις ότι γνωρίζεις τα πάντα και είναι δικαίωμά σου να ξεγελάσεις τους πάντες προκειμένου να μείνεις απ' έξω, να χαίρεσαι αυτό το φως της φωτιάς, το οποίο δεν το ερμηνεύσαμε, θα τον ερμηνεύσουμε, περνώντας γρήγορα μαζί με τους άλλους και κάνοντας όλα όσα είπαμε μέχρι τώρα. Υπό την έννοια αυτή, θα έλεγα ότι και οι θαυματοποιοί είναι τραγικά πρόσωπα. Διότι και οι θαυματοποιοί νομίζουν ότι γνωρίζουν την αλήθεια, αλλά δεν έχουν τολμήσει να τη δουν πραγματικά. Είναι μια φυγή όμως προς τα κάτω. Ναι, δεν υπάρχει αμφιβολία. Ναι, είναι. Το ξέρω. Είπαμε, ο δρόμος κακίας. Δεν έκαναν τη θαραλέα επιλογή. Ξέρεις τι είναι αυτό που είναι σημαντικό, είναι ότι όλοι οι άνθρωποι βρίσκονται πάντοτε ενώπιον αυτού του διλήμματος που πρώτος ο Ηρακλής αντιμετώπισε σε πολύ νεαρή ηλικία, όταν έπρεπε να διαλέξει από την αρχή αρετή ή κακία. Δηλαδή, ο δρόμος ορίζεται σε πολύ νεαρή ακόμα κατάσταση για την ψυχή. Δεν έχει προχωρήσει πάρα πολύ. Πρέπει να πει, εγώ τι θέλω? Θέλω το δύσκολο δρόμο? Τότε θα πάω προς αυτή την κατεύθυνση. Προς τα πάνω, ο δρόμος είναι ανηφορικός, δεν μπορεί να είναι κατηφορικός. Προς τα κάτω είναι εύκολος, είναι πολύ άνετος και ο καθένας μπορεί να τον πάρει χωρίς προσπάθεια. Και γι' αυτό τον ακολουθούν πολλοί. Ένας είναι εκείνος που θα πάει προς τα πάνω. Ένας ήταν ο Σωκράτης που έκανε αυτή την τρομπερή πορεία. Γιατί είναι δύσκολη επιλογή. Δύσκολη, πάρα πολύ δύσκολη. Να δείξουμε λίγο εδώ την ανηφόρα. Είναι μια θυσία. Είναι μια φοβερή ανηφόρα αυτή εδώ. Δεν είναι απλό πράγμα. Κοίταξε, σε αυτή την εικόνα που μας έκανε η Μάρο, είναι πάρα πολύ ωραία τα πράγματα, διότι τι αντιμετωπίζει? Τον βλέπουμε αυτόν σκυφτό και καταπονημένο. Το πρώτο πράγμα που βλέπει είναι ένα δέντρο. Αλλά είναι ένα δέντρο αληθινό και είναι μέσα στο σκοτάδι. Δηλαδή, μπορεί να μόλις και με τα βίας να αντιληφθεί ότι εδώ αυτό που βλέπει είναι μεν σκοτεινό, αλλά είναι αληθινό. Δεν είναι πια η εικόνα ενός αντικειμένου. Δεν είναι μια μίμηση. Είναι το αυθεντικό, το οποίο δεν έχει φωτιστεί. Αυτό το ίδιο πέφτει μέσα στα νερά της λίμνης. Και μέσα στα νερά της λίμνης βλέπει το φεγγάρι ταυτοχρόνως. Πρώτη φορά αντιμετωπίζει κάτι σε αντανάκλαση, αλλά πραγματικό, ενώ της φωτιάς δεν έβλεπε τίποτα. Απολύτως, ήταν μόνο φως. Δεν μπορεί πάντως να δει κατευθείαν τον ήλιο. Όχι, δηλαδή. Δεν είναι αδύνατον. Διότι η πραγματική γνώση δεν μπορεί να περάσει απευθείας στην ψυχή μας, γιατί θα μας κάψει. Είναι φως καθαρό, αμόλυντο, απόλυτο. Το Απολώνιο φως, πώς θα το δούμε εμείς με τόσες διαστρωματώσεις ρήπων που έχει πλέον η ψυχή μας? Πρέπει πρώτα να δούμε στο σκοτάδι το πραγματικό αντικείμενο. Άρα η πρώτη εικόνα να δούμε είναι και ζωγραφισμένο πολύ ωραία. Ναι, Γιάννη, θέλω εδώ αυτό το κομμάτι να δείξουμε. Ναι.
είναι ο πρώην δεσμότης, ο οποίος όμως έχει κάνει την επιλογή της αρετής και όχι της κακίας, δηλαδή να αξιοποιήσει την απελευθέρωσή του για να γίνει και αυτός θαυματοποιός. Και το πρώτο πράγμα στο οποίο έχει επαφή είναι αυτή η λίμνη, εδώ είναι η λίμνη, στην οποία καθρεφτίζεται η σελήνη, το φεγγάρι, το οποίο, η νύχτα, το ημίφος δηλαδή, έτσι, το οποίο και δεν βλέπει κατευθείαν τη σελήνη, ούτε καν τη σελήνη, ούτε τη σελήνη δεν αντέχει να δει κατευθείαν, προσέξτε. Βλέπει την αντανάκλαση της σελήνης στο νερό. Τόσο αντέχει αρχικά. Αυτή είναι η δόση. Και πρόσεξε κάτι ακόμα σαν λεπτομέρεια. Βλέπει το φως της σελήνης να αντανακλάται στο νερό. Η ίδια η σελήνη δεν είναι πηγή φωτός. Εξ αντανακλάσεως δίνει φως. Άρα έχουμε αλλεπάλληλα στάδια τα οποία πρέπει η ψυχή μας να περάσει προκειμένου να προσλάβει πολύ αργά το εξ αντανακλάσεως φως, προκειμένου να φτάσει κάποια στιγμή στο πραγματικό φως του ήλιου. Δείτε αυτός ο μύθος, κυρίες και κύριοι, πόσα πράγματα συμπεριλαμβάνει. Είπαμε πριν ότι κάνεις την επιλογή της αρετής και της κακίας. Τώρα μας διδάσκει κάτι άλλο εδώ. Τι μας διδάσκει? Ότι δεν μπορεί να περιμένει να τα μάθεις όλα αμέσως. Μη βγες. Τα αγαθά κόπισκτονται. Μην νομίζετε δηλαδή ότι υπάρχει ένα χαπάκι της γνώσεως, το πήρατε και γίνατε πανσοφοί. Και γίναμε, γιατί είμαστε όλοι στην ίδια μοίρα. Προφανώς. Όχι. Πρέπει να προσπαθήσεις. Και το βήμα θα είναι πάρα πολύ αργό. Το ξαναδούμε λίγο ότι είναι. Επιμένω σε αυτό το κομμάτι. Διότι εδώ είναι η ουσία. Γιατί όλοι εμείς είμαστε δεσμότες. Τώρα έχουμε ελπίδα εμείς οι δεσμότες. Μας λέει έχουμε ελπίδα. Χρειάζεται το εξέφνης, το οποίο έρχεται σε όλους. Όλοι οι μισηβρωτοί έτσι έχουμε την κοινή μοίρα. Και δείτε τα στάδια. Εξέφνης. Μας τραβάει το εξέφνης από εδώ. Πρέπει τώρα να επιλέξουμε. Αρετή ή κακία. Θα γίνουμε αυτός ή θα γίνουμε αυτός? Προσέξτε. Λέει θα γίνουμε αυτός που με κόπο αποφασίζει να πάει στη γνώση ή θα γίνουμε αυτός που θα αποφασίζει να γίνει θαυματοποιός, νομίζοντας ότι ξέρει κάτι, στην πραγματικότητα είναι θύμα και αυτός της αγνίας του και της αδυναμίας του. Εάν επιλέξουμε το δρόμο της κακίας, δεν μας ενδιαφέρει, γίνεσαι θαυματοποιός, χάνεσαι. Είσαι στο σκοτάδι, είσαι έξω από το φως. Το φως είναι η γνώση, είναι η αλήθεια, είναι το θείον. Εάν όμως αποφασίσουμε το δρόμο της αρετής, θα πρέπει να ξέρουμε ότι ο δρόμος είναι ανηφορικός και δύσκολος και χρειάζεται κόπος. Γι' αυτό και τη γνώση τη λαμβάνουμε σε δόσεις. Πρώτη δόση λοιπόν, προσέξτε, πρώτη δόση που αντέξουμε είναι η αντανάκλαση της σελήνης. Δηλαδή η αντανάκλαση μιας αντανακλάσεως. Έτσι. Διότι και η σελήνη έχει φως εξ αντανακλάσεως και αυτή. Άρα εμείς βλέπουμε. Είναι σκοτεινό σώμα. Έχει σημασία να γνωρίζουμε την διάκριση μεταξύ φωτεινού και σκοτεινού πράγματος. Ό,τι είναι αυτό. Εάν εμείς καταφέρουμε να διακρίνουμε ότι αυτό που μας εμφανίζεται για σώμα φωτεινό δεν είναι μια άλλη διάκριση αυτή εδώ. Η σελήνη είναι σκοτεινό σώμα. Η γνώση η οποία μας προσφέρεται μπορεί να μην είναι από την πηγή, από τον ήλιο, αλλά να είναι εξ αντανακλάσεως. Και αν μεν αυτή είναι καθαρή, την προσλαμβάνουμε και μπορεί αυτή να μας οδηγήσει στον ήλιο. Εάν όμως είναι από μια πηγή ακάθαρτη, ποιος θα μας κάνει αυτή τη διάκριση? Δεν πρέπει εμείς να είμαστε συνεχώς σε μια πλήρη εγρήγορση να ελέγχουμε την πηγή από την οποία εμείς θα πάμε να ξεδιψάσουμε, θα πάμε να πάρουμε τη γνώση αυτή? Καταπληκτικό. Καταπληκτικό. Άρα λοιπόν πρώτο βήμα, για πάμε αμέσως στο επόμενο, εδώ. Όλη αυτή η εικόνα του πίνακα εδώ της Μάρος, που είναι εκπληκτικό κομμάτι εδώ, εκπληκτική γωνιά αυτή, όπου η ψυχή μας, άρτια απελευθερωθήσα από το εξέφνης, βλέπει την αντανάκλαση της σελήνης. Όμως δεν μπορούμε να προχωρήσουμε ακόμα. Δεν είμαστε έτοιμοι. Γιατί? Για να το διακρίνουμε αυτό, καθώς βγαίνει ο δεσμότης, τώρα δεν έχουμε και άλλη εικόνα, το πρώτο πράγμα που βλέπει είναι τη φωτιά. Δεν βλέπει την τέχνη. Να την δείξουμε, δεν την έχουμε ερμηνεύσει κιόλας. Να η φωτιά εδώ. Μα η φωτιά είναι μεγάλη ιστορία. Δηλαδή, αυτή μας είπε τώρα η Αλτάνη. Φεύγοντας από εδώ, από το εξέφνης ο δεσμότης, πριν φτάσει εδώ, βλέπει τη φωτιά μπροστά του. Λέει τι είναι αυτό, τι είναι τούτο. Δεν το ξέρει. Αμέσως παθαίνει μια τρομερή σύγχυση. Λέει αυτό είναι το φως. Πιστεύει ότι είναι μια πραγματική πηγή φωτός. Και είναι πράγματι φως. Ποιος μπορεί να πει ότι δεν είναι φως η φωτιά? Και όμως δεν είναι. Γιατί?
Γιατί αυτό το φως είναι θνησιγενές. Πεθαίνει. Έχει ανάγκη από συνεχή τροφοδοσία. Εδώ να την τροφοδοσία εδώ. Βλέπετε την τροφοδοσία. Εάν δεν τροφοδοτηθεί συνεχώς, κάποια ώρα θα σβήσει. Έχετε εδώ και βάζει ξύλα. Γιατί αλλιώς, δηλαδή η φωτιά έχει μεν φως, αλλά δεν είναι η πηγή του φωτός, δεν είναι πραγματική. Άρα μπορεί η ψυχή να μπερδευτεί εδώ. Βέβαια. Και να νομίσει ότι βλέπει κάτι αληθινό. Ενώ δεν είναι. Όχι, δεν είναι. Ενώ πάλι, αν υποθέσει ότι είναι αυτή, αμέσως γίνεται θαυματοποιός, πάει να πάρει ένα αντικείμενο να αρχίσει τη διδασκαλία. Εδώ ερχόμαστε στα θέματα της διδασκαλίας. Που πόσοι άνθρωποι, ακόμα και καλοπροαίρετα, δεν παραπλανούνται από κάποιο φως φωτιάς που νομίζουν ότι είναι αυθεντικό, ενώ δεν είναι. Γι' αυτό εγώ είπα και προηγουμένως. Εγώ κρίνω ότι και οι θαυματοποιοί είναι τραγικά όντα. Σωστά το είπες. Διότι νομίζουν ότι ξέρουν και αυτοί. Ενώ στην πραγματικότητα δεν γνωρίζουν. Είναι μια άλλη θέση δεσμοτών. Ακριβώς. Μια αναβαθμισμένη μεν, πλην όμως εξίσου τραγική με εκείνον που είναι μέσα στο σπήλαιο. Και αυτές όλες οι αλλεπάλληλες ψυχικές καταστάσεις, οι οποίες απαιτούν συνεχώς να σκεπτόμαστε, να κρίνουμε, να συγκρίνουμε, πρέπει να έχουμε μια εγρήγορση η οποία δεν σταματά ποτέ. Όταν όμως ξεκινήσει, μπορούμε να πούμε ότι η εγρήγορσή μας δημιουργεί μέσα μας έναν ήλιο, ο οποίος ήλιος δεν δει ποτέ. Ενώ η σελήνη που δεν έχει δικό της φως, είτε ανατέλει, είτε δει, είτε είναι στην αρχή του κύκλου της, είτε είναι στη μέση, είτε στο τέλος, έχει αρχή, μέση, τέλος. Ο ήλιος, τον οποίο εμείς θέλουμε να αναπτύξουμε ψυχικά, εσωτερικά, είναι εκείνος ο οποίος είναι πάντα φωτεινός. Δεν γνωρίζει μέρα νύχτα. Αυτό είναι ένα άλλο επίπεδο βέβαια, στο οποίο θέλω να αφαιρθώ ευθύς αμέσως από τώρα, γιατί η ψυχή μας ήρθε από τα άστρα. Είναι ηλιακή, είναι ηλιογενής, γεννήθηκε από το φως, είναι φως, έχει αυτή τη δυνατότητα. Και αν το λέω είναι για να μην τρομάξουμε και να μην νομίσουμε ότι είμαστε καταδικασμένοι. Όχι. Είμαστε καταδικασμένοι αν θέλουμε να είμαστε καταδικασμένοι. Εάν όμως θέλουμε να ξυπνήσουμε, είτε έρθει το εξέφνης είτε όχι, η δική μας εποχή που είναι εποχή μεγάλης εγρηγόρσεως, μας δίνει την ευκαιρία να ψάξουμε σε όλους τους χώρους μέχρι ότου καταλήξει η ψυχή μας και πει ναι, αυτό το βρήκα. Αυτό νομίζω ότι είναι το φως. Δύσκολο. Δεν θα φτάσει με το πρώτο. Κάθε φορά θα νομίζει καινούρια πηγή φωτός που βλέπει ότι αυτή είναι. Πρέπει να έχει πάντα τη δύναμη να ελέγχει τον εαυτό της και να λέει είναι, ας δω και παρακάτω. Είναι, ας δω και παρακάτω. Να μην σταματήσει ποτέ αυτή την τεράστια αναζήτηση της ψυχής, να βρει ποια πηγή φωτός δεν έχει Ανατολή, Μεσουράνημα, Δύση, Μεσονύκτιο. Όπου καταπληκτική σύλληψη αυτή. Το μόνο αληθές φως λοιπόν αυτό που υπάρχει πάντα. Το άδειτον. Αυτό που υπάρχει στο άδειτον της ψυχής μας. Το άδειτον προέρχεται βέβαια, τα άδειτα είναι τα ύδατα, τα άδειτα ύδατα, που η γλώσσα μας κάνει βεβαίως τα μεγάλα μαθήματα, τα οποία θα τα δούμε εν καιρό και αυτά. Αλλά σήμερα, επειδή είναι πολύ περιεκτικός ο μύθος, δεν μπορούμε να περικλίνουμε καθόλου. Δεν ξέρω αν έχουμε χρόνο βεβαίως, να πούμε φυσικά. ακόμα. Να δούμε λίγο τη συνέχεια. Λοιπόν, ξεχωρίσαμε αυτή τη φωτιά, η οποία είναι θνησιγενής. Δεν έχει καν Ανατολή, Μεσουράνημα, Δύση, Μεσονύκτιο και ξανά. Αυτό είναι πάντα ίδιο μεν, πλην όμως πεθαίνει. Είναι σαν και εμάς, είναι θνητή. Και γι' αυτό δίνει και αυτά τα πολύ κακά, τα πενιχρότατα αποτελέσματα, τα οποία συζητήσαμε. Ας πάρουμε τώρα ξανά την πορεία μας προς τα πάνω, προς την ανάβαση, προς το όρος ψηλά, να βγούμε πλέον από τη σπηλιά μας και να αρχίσουμε να βλέπουμε πέρα. Και τη στιγμή που εξ αντανακλάσεως είδαμε αυτό το λιγοστό φως, το οποίο εμείς το προσλαμβάνουμε πια φυσιολογικά και σταδιακά, και καθώς ανεβαίνουμε κοπιοδέστατα αυτόν τον δρόμο, γιατί είναι απολύτως ανηφορικός, φτάνουμε σιγά σιγά με την πρόσληψη του φωτός στην κορυφή του όρους. Η κορυφή του όρους είναι ένας πολύ μεγάλος συμβολισμός, βρίσκεται πάνω από το σπήλαιο. Εδώ δηλαδή. Ναι, και προχωρούμε τώρα σε αυτόν, ο οποίος ακόμα, όπως τον βλέπουμε, δεν έχει πάρει καθόλου φως μέσα του. Εδώ τον βλέπουμε, εδώ, Γιάννη, όχι, εδώ. Εδώ, αυτός είναι.
είναι μέσα στον κόπο του να μην μπορεί να αντιληφθεί τι είναι αυτά που συμβαίνουν γύρω του. Γιατί πράγματι όταν αρχίζει αυτή η γνώση είναι τόσο πολύ μεγάλη που εμείς χανόμαστε, γιατί οι πληροφορίες που παίρνουμε ταυτοχρόνως είναι πάρα πολλές και δεν μπορούμε να σταθμίσουμε ποιες είναι επί της ουσίας. Αυτό συμβαίνει σήμερα στην εποχή μας σε πολύ μεγάλο βαθμό, που έχουμε πρόσβαση σε πάρα πολλές πηγές. Αυτές οι πηγές όμως, άλλες είναι πηγές φωτιάς, άλλες είναι εξ αντανακλάσεως μέσα στα ύδατα, εμπλέκεται, αυτό δεν το είπαμε και πρέπει να το πούμε, εμπλέκεται ο συναισθηματικός μας κόσμος. Γιατί το νερό είναι το συναίσθημα. Και από τη στιγμή που το συναίσθημα συμμετέχει στην πρόσληψη της γνώσεως, η γνώση αυτή δεν μπορεί να είναι αντικειμενική. Είναι καθαρά υποκειμενική γνώση. Αυτό πρέπει να το έχουμε υπόψη μας. Διότι από τη στιγμή που το υποκειμενικό στοιχείο υπησέρχεται σε θέματα νοήσεως, από τη στιγμή που η ήρα ψυχή μας συμμετέχει σε αυτή τη διαδικασία του Διός νου, για να θυμηθούμε κάποια άλλα πράγματα που έχουμε πει, υπάρχει πολύ μεγάλος κίνδυνος να μας παραπλανήσει η ήρα ψυχή. Και αυτό που λέω είναι πάρα πολύ σοβαρό. Γιατί το υποκειμενικό στοιχείο τι κάνει? Μπορεί να γεννήσει τέρατα στην ψυχή μας. Και είναι και αυτό που θα ασχοληθούμε φέτος πολύ εδώ στην άλλα. Λοιπόν, άρα το πρώτο βήμα εδώ για να επανέλθουμε, εφόσον ο πρώην δεσμό της, το πρώτο που βλέπει είναι το ημίφος μέσα από το νερό, βέβαια, εδώ είναι ένα πολύ επικίνδυνο σημείο. Εξαιρετικά επικίνδυνο. Διότι όλα τα κρίνει βάσει συναισθήματος, λοιπόν, όλα υποκειμενικά. Βέβαια. Θα μπορέσει να ακολουθήσει την ανηφορική. Δηλαδή, ανά πάσα στιγμή μπορεί να επιστρέψει πίσω. Βέβαια. Όχι μόνο, και να πέσεις από το βράχο κανονικά και να γίνεις κομμάτια. Να μην μπορέσεις να αντιμετωπίσεις τα συναισθηματικά αδιέξοδα που θα δημιουργηθούν όταν εσύ πλέον θα είσαι μόνος σου, θα έχεις εγκαταλείψει εκείνο το περιβάλλον που πάλι μόνος σου ήσουνα, βρίσκεσαι τώρα σε ένα νέο περιβάλλον που σίγουρα εκεί πέρα υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι με τους οποίους επιθυμείς να επικοινωνήσεις, και επειδή το πρώτο ερέθισμα είναι πάντοτε το συναίσθημα που γεννιέται στην ψυχή και όχι η νόηση, εφόσον είναι το συναίσθημα, εμείς συναισθηματικά θα προσεγγίσουμε τους άλλους, οι οποίοι βρίσκονται στην ίδια μοίρα μαζί μας. Είναι και αυτοί συναισθηματικά ενεργοποιημένοι. Το συναίσθημα όμως είναι μια απατηλή κατάσταση, διότι δεν υπάρχει καμία αντικειμενική γνώση σε αυτή τη φάση, όλα είναι ρευστά, όλα κινούνται, αν σηκωθεί ένας αέρας, όλη η λίμνη αυτή εδώ θα σηκώσει κύματα και εμείς δεν θα μπορούμε πια να δούμε τίποτα, καμία αντανάκλαση. Θα υπέλθει μια πλήρη σύγχυση φρενών, η οποία δεν θα μας επιτρέψει να ξεχωρίσουμε τι γίνεται μες στη λίμνη, ποιοι είναι οι διπλανοί μας ενδεχομένως, ποιους πρέπει να ξεχωρίσουμε σαν άξιους να ακολουθήσουν αυτή την ανωδική πορεία, και πάλι είμαστε ψυχικά μόνοι. Είναι πολύ δύσκολη αυτή η πορεία. Αυτό το οποίο είπες προηγουμένως, μπορεί να πέσεις και να γίνεις κομμάτια, μου θυμίζει μια κατάσταση που πράγματι βρίσκεται κάποιος όταν αντιμετωπίζει την ανάγκη να ξεφύγει από την προηγούμενη του θέση, όπου πολλά από τα πράγματα τα οποία πίστευε ως αληθινά καταλαβαίνει ότι πλέον είναι ψεύτικα. Αυτό δημιουργεί μια κατάρρευση μέσα σου, μια φοβερή απογοήτευση. Λες, πίστευα ότι αυτό είναι μια ιδεολογία, ας πούμε, α. Ξαφνικά δεν υπάρχει. Είναι μια πολύ δύσκολη στιγμή αυτή. Και η ψυχή πρέπει να δείξει πολύ μεγάλη δύναμη. Και ξέρεις τι είναι το τρομερό? Ότι αυτό θα επαναληφθεί και ξανά και ξανά. Και θα πρέπει η ψυχή να έχει οπλιστεί με εκείνο το σθένος που θα λέει ναι, έκανα λάθος, πάω παρακάτω. Ναι, έκανα λάθος, πάω παρακάτω. Αυτό εδώ όμως, πάνω σε αυτή τη διαδικασία που αναγνωρίζει το λάθος, είναι αυτό που λέω κάθε φορά, το λάθος είναι άθλος. Να πεις ναι, λάθος, άθλος. Αντιστρέφουμε τα γράμματα και βρισκόμαστε μπροστά στην αλήθεια της γλώσσας. Της γλώσσης, θα με μαλώσουν. Ναι. Λοιπόν, είναι φοβερό σημείο αυτό. Άρα λοιπόν, για να επανέλθουμε, εδώ αυτός έχει έρθει, τον είδαμε σε αυτό το σημείο, αλλά δεν έχει πάρει το φως ακόμα μέσα του. Όχι, δεν το έχει πάρει. Γιατί ακόμα βρίσκεται κάτω από την επίρρεια της σελήνης. Ναι, μεν προσπαθεί να στραφεί προς την άλλη κατεύθυνση, που βλέπει ότι υπάρχει άλλου είδους φως, γιατί το φως της σελήνης είναι ασημί φως. Δεν είναι το φως του χρυσού. Το ασημί μαυρίζει σαν μέταλλο. Εάν μείνει στο οξυγόνο, χάνει τη λάμψη του. Συνεπώς πρέπει να γυρίσει την πλάτη του
στο φως της σελήνης κάποια στιγμή, αφού έχει προσλάβει ό,τι μπορούσε. Αφού έχει οριμάσει. Αφού έχει οριμάσει. Και καθώς στρέφεται προς το φως του ήλιου, τον βλέπουμε πλέον να έχει ανέβει πάνω στην κορυφή του όρους. Εδώ πια. Και τότε, επειδή σιγά σιγά και σταδιακά απέρριπτε προχωρούσε, τα μάτια του έχουν σιγά σιγά καθαρίσει και μπορεί να στραφεί προς το φως, να σηκώσει τα χέρια του ψηλά και να πει τώρα βρήκα τον ήλιο. Δηλαδή εδώ πλέον παίρνει το αληθινό φως, το ανέσπερον φως, το Απολλώνιον φως. Γι' αυτό και βλέπουμε την αλλαγή, έτσι γίνεται άσπρος πια εδώ στο μήνα. Ακριβώς, είναι πλέον διαφανής. Η ύλη, αυτό το σώμα, αυτό το όν που είναι βαρύ. Είναι εκπληκτικός ο πίνακας της Μάρος. Βέβαια και είναι. Είναι αριστούργημα. Υπενθυμίζω ότι μπορείτε να τον αγοράσετε τον πίνακα αυτόν και ίσως να έχω και μια άλλη ιδέα να κάνουμε. Θα δούμε, γιατί ο μύθος του Σπηλαίου είναι εξαιρετικά επίκαιρος. Δεν είναι μόνο επίκαιρος, αυτός εάν τυπωθεί στην ψυχή μας είναι ένας δείκτης ο οποίος μας λέει πρόσεχε παγίδα, πρόσεχε παγίδα, πρόσεχε. Με αυτό το πρόσεχε εμείς παραμένουμε ενεργοποιημένοι και τι κάνουμε? Αντιλαμβανόμεθα αυτό το πράγμα, το πρόσεχε, το οποίο στο παρελθόν είχε σκιές, όταν όμως φτάσει στην κορυφή βλέπουμε ότι αυτό εδώ το όν έχει γίνει φως και δεν αφήνει πια σκιά. Λοιπόν, για να κάνουμε την ανακεφαλαίωση από την αρχή. Εγώ παίζω αυτό το ρόλο για να βοηθούμε τους τηλεθεατές να παρακολουθούν. Ήμασταν εδώ. Έτσι, Γιάννη, να παρακολουθείς λίγο τον δείκτη. Ήμασταν εδώ. Δεσμότες. Εχμάλωτοι, βλέπαμε μόνο τα πράγματα τα οποία ήταν σκιές, ψεύτικα, τα οποία παρουσίαζαν οι θαυματοποιοί. Λόγω ενός ξαφνικού γεγονότος φύγαμε. Κάναμε την επιλογή της αρετής και όχι της κακίας. Όχι, λέει, να ξαναγυρίσουμε και να παίξουμε και εμείς το ρόλο του θαυματοποιού, αλλά κάναμε την επιλογή να βγούμε έξω από το σπήλαιο. Να αντιμετωπίσουμε, λέει, το ταξίδι προς τη γνώση. Προς την αληθινή γνώση. Αλλά δεν μπορούμε να την δούμε τη γνώση κατευθείαν, διότι τα μάτια μας, συνηθισμένα στο σκοτάδι, δεν μπορούν να βγουν ξαφνικά και να αντικρίσουν το φως του ηλίου. Θα καούν, θα τυφλωθούμε. Τι βλέπουμε λοιπόν πρώτα? Βλέπουμε την αντανάκλαση της σελήνης εδώ ή στη λίμνη, λέει την αντανάκλαση της αντανακλάσεως. Όπου λόγω και της παρουσίας του ύδατος μας γεμίζει συναισθηματική φόρτιση. Είναι η ώρα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε τα μεγάλα αδιέξοδα. Αισθανόμαστε ότι ό,τι ξέραμε ως τώρα πια δεν ισχύει. Είναι ένα κρίσιμο σημείο. Καταφέρνουμε να αντέξουμε όμως. Είμαστε μια δυνατή ψυχή. Είμαστε μια ψυχή αποφασισμένη. Και ανεβαίνουμε σιγά σιγά με μεγάλη προσοχή την ανηφόρα. Μεγάλη προσοχή, γιατί ανά πάσα στιγμή μπορούμε να πέσουμε και να γυρίσουμε στο σπήλαιο ή ακόμα και να σκοτωθούμε, να μην αντέξουμε, να τρελαθούμε. Κάποια στιγμή λοιπόν γυρίζουμε πια την πλάτη μας. Βλέπετε εδώ στην αρχή είναι στραμμένος προς την σελήνη και το ημίφος. Εδώ πλέον στρέφει την πλάτη της η ψυχή προς το ημίφος πια της σελήνης και προσπαθεί να πάει ακόμα ψηλότερα, όπου φτάνει κάποια στιγμή μετά από πολύ ωριμότητα και πολύ κόπο. Γι' αυτό και αυτή η ανηφόρα. Αυτή η ανηφόρα συμβολίζει τον κόπο, ότι δεν γίνονται όλα γρήγορα. Και καταφέρνουμε κάποια στιγμή να κάνουμε την ψυχή μας διάφανη. Να αντέξουμε να δούμε το ανέσπερον, το Απολλώνιον φως του ηλίου. Δεν τελειώσαμε όμως εδώ. Δεν τελειώσαμε, να συνεχίσουμε. Λοιπόν, φτάσαμε και είδαμε το φως. Και τι μας λέει ο Πλάτων? Όταν αυτόν τον φιλόσοφο, τον οποίο εμείς η πολιτεία τον έχουμε αναλάβει, γιατί αυτά είναι μέσα στο κείμενο, τον έχουμε αναλάβει, τον έχουμε διαπαιδαγωγήσει έτσι, ώστε να έχει αυτό το ψυχικό σθένος, να φτάσει εκεί, να δει το φως, μα δεν θα μας πει εγώ δεν ξανακατεβαίνω πια. Δεν κατεβαίνω στο σπήλαιο, διότι τι να κάνω εγώ με τους δεσμότες, δεν έχω τίποτα το κοινό μαζί τους. Θέλω να μείνω εδώ που είμαι. Είμαι πάρα πολύ ωραία. Α, όχι, λέει ο Σωκράτης. Αυτό δεν μπορεί να γίνει, γιατί εμείς σαν πολιτεία σε αναλάβαμε, σε αναθρέψαμε, σου δώσαμε όλα τα όπλα εκείνα, ώστε εσύ να μπορέσεις να ανέβεις εκεί πέρα πάνω. Αλλά αυτό δεν το κάναμε για το δικό σου όφελος προσωπικά, γιατί εμείς ξοδέψαμε και εμείς φροντίσαμε. Στις άλλες πολιτείες, όταν ο ιδιώτης το κάνει από μόνος του αυτό, είναι ελεύθερος να μην ξαναγυρίσει. Εδώ εμείς που επειδή φροντίσαμε να σε φέρουμε σε αυτή την κατάσταση του φωτός, να είσαι ο ίδιος φως, έχουμε την απέτηση να μην μείνεις μόνος σου εκεί πάνω, να γυρίσεις πίσω, να κατέβεις στο δρόμο κατηφορικά, να ξαναφτάσεις στην είσοδο του σπηλαίου και να μπεις μέσα στο σπήλαιο, προκειμένου να προσπαθήσεις να δώσεις τη γνώση αυτή μέσα στους δεσμότες. Δεν θέλουμε εμείς να τους αφήσουμε σε εκείνο το σκοτάδι της φωτιάς και των θαυματοποιών.
θέλουμε να φωτιστούν. Αυτή είναι η θέση του Πλάτωνος. Καταπληκτικό. Παρόλο ότι λένε ότι ο Πλάτων είναι αριστοκράτης και δεν ενδιαφέρεται για τα κοινά και δεν έχει σχέση με τη δημοκρατία. Είναι οι μαθείς. Δεν μπορεί ο Πλάτων που έφτασε στην πολιτεία και του νόμους να μην ενδιαφέρεται για τα κοινά, αν είναι ποτέ δυνατόν. Αν είναι δυνατόν. Συνεπώς, με το να έχει δώσει μια τέτοια διαπαιδαγώγηση στους φύλακες, οι οποίοι φύλακες είναι αυτοί ακριβώς που παίρνουν αυτή τη γνώση, όταν κατέβει κάτω, όταν ανέβει απάνω, είναι υποχρεωμένος από την πολιτεία να κατέβει για να μεταφέρει ξανά τη γνώση αυτή. Και τι λέει τώρα ξανά πάλι ο Σωκράτης? Μάλλον μιλάει με τον πολέμαρχο και τον Γλάφκονα και του λένε, ναι, λέει, αλλά άμα αυτός γυρίσει πίσω και αρχίσει να εξιστορεί αυτά όλα που είδε, οι άλλοι θα νομίζουν ότι τρελάθηκε και δεν θα τον πιστέψουν, και επειδή ακριβώς ο άλλος θα επιμένει ότι αυτά που είδε αυτά είναι η αλήθεια, κινδυνεύουν και να το σκοτώσουν. Εκεί παραμένει το ερωτηματικό μετέωρο ακριβώς, διότι αυτό συνέβη. Όπως είπα όταν ξεκινήσαμε την ομιλία, συνέβη αυτό με τον Σωκράτη, ο οποίος πράγματι δεν έγινε, ήρθε φωτεινή οντότης, προσπάθησε να δώσει αυτή τη γνώση στους ανθρώπους και όταν πλέον οι άνθρωποι δεν θέλησαν να τη δεχτούν, τον καταδίκασαν και τον σκοτώσανε. Στην ουσία για μένα, ολόκληρη η πολιτεία είναι επί της ουσίας εκείνον που επρέσβευε και έκανε στη ζωή του ο Σωκράτης. Για μένα το σπήλαιο είναι ακριβώς η εποχή του Σωκράτους, γιατί είχαμε περάσει από τον Πελοποννησιακό πόλεμο. Δύσκολη εποχή. Πάρα πολύ δύσκολη, εξίσου δύσκολη με τη δική μας εποχή, και θα δούμε ότι οι φωτεινές και μεγάλες φυσιογνωμίες και σήμερα, ξέρουμε αρκετές, οι οποίες έχουν εξαφανιστεί. Άρα λοιπόν, για να κλείσουμε τον κύκλο, ναι, έρχεται ο άνθρωπος, αυτή η δυνατή ψυχή δηλαδή, η οποία έχει αντέξει να περάσει όλες αυτές τις δοκιμασίες και φωτίζεται. Τώρα τι κάνει? Σηκώνεται και φεύγει από μακρύτερα το σπήλαιο και περνάει αυτός καλά και εμείς χειρότερα? Όχι. Αυτός εδώ πλέον, φωτισμένος πια, γυρίζει, ενσαρκώνεται πάλι, μπαίνει πάλι μέσα στο σπήλαιο, φωτεινός όμως, για δείτε τη διαφορά. Αυτός είναι φωτεινός, αυτή είναι μαύρη. Αυτή είναι τα τέκνα του σκότους θεματοποιεί. Αυτός ξεχωρίζει. Έχει δεχθεί το Απολλώνιον φως και έρχεται με μια αποστολή. Τι? Να βοηθήσει και άλλες ψυχές να ακολουθήσουν αυτή την πορεία, να δουν δηλαδή το Απολλώνιον φως, να γνωρίσουν την αλήθεια. Να λοιπόν ποια είναι η συνολική πρόταση. Πρέπει να αξιοποιήσεις το εξέφνης για να βγεις, πρέπει να αντέξεις τη δοκιμασία, όλη αυτή την πορεία την οποία είδαμε, για να φτάσεις στο φως, αλλά αυτό δεν αρκεί. Πρέπει να λάβεις το θάρρος να γυρίσεις και να εκπληρώσεις μια αποστολή. Ποια είναι αυτή? Να βοηθήσεις και τους ανθρώπους σου, να βοηθήσεις και τους υπολείπους να ξεφύγουν από την αιχμαλωσία και να γνωρίσουν την ελευθερία. Διότι η γνώση αυτό είναι ελευθερία, έτσι δεν είναι? Ο δεσμότης είναι αδύνατον, δεν είναι μονάχα το θέμα του ότι είναι δεμένος. Είναι δεμένος νοητικά, δεν έχει καμία δυνατότητα να προσλάβει θείες παραστάσεις. Είναι εγκλωβισμένος, είναι πράγματι μέσα σε ένα τάφο. Γιατί τελικά αυτό είναι ένας τάφος. Όταν ο νους είναι εγκλωβισμένος χωρίς καμία γνώση, δεν διαφέρει σε τίποτα από το να είναι θαμμένος μέσα σε ένα υπόγειο. Επειδή πραγματικά θεωρώ τον μύθο αυτό συγκλονιστικό, όλη η πλατωνική μύθη είναι συγκλονιστική. Και γενικώς ο Πλάτων, το αφήσουμε εγώ θα μου πείτε για να κρίνω τον Πλάτων, έτσι, αλλά θα πρέπει να καταλάβουμε ότι όταν έχουμε στα χέρια μας αυτούς τους θησαυρούς, εγκληματούμε έναντι της ψυχής μας με το να μην ερχόμαστε σε επαφή με αυτά. Στην ουσία, ξέρετε τι κάνουμε? Δεχόμεθα να είμαστε πάντοτε δεσμότες. Αυτό κάνουμε. Δεχόμενοι να είμεθα απέδευτοι, επιλέγουμε μόνοι μας να είμαστε πάντα έτσι. Ξέρετε από τι το κάνουμε αυτό? Από δειλία. Εγώ πιστεύω η δειλία παίζει μεγάλο ρόλο. Κοίταξε, είναι πολύ ουσιαστικό το θέμα αυτό εδώ του φόβου, το οποίο αναπτύσσει σε πολλούς διαλόγους ο Πλάτων όταν λέει θα προσπαθήσετε να βρείτε εκείνον το διδάσκαλο ο οποίος θα σας απελευθερώσει από το φόβο. Αυτό προτείνει ο Πλάτων. Η δειλία που είπες είναι ακριβώς να δούμε λοιπόν λίγο τον μύθο όλα από την αρχή, να το διαβάσουμε το κείμενο όλα από την αρχή, να τον έχουμε από την αρχή το που τον ολοκληρώσαμε. Λοιπόν. Διότι ξέρεις τι γίνεται? Δεν υπάρχει συχνά ευκαιρία στη τηλεόραση να ακούγεται ο πλατωνικός λόγος.
και είναι πάρα πολύ κρίμα. Θέλω αυτή τη στιγμή να τονίσω πια από την δική μου προσωπική εμπειρία, που θυμάσαι πόσες ομιλίες είχαμε κάνει στο παρελθόν. Τώρα που τον ξαναδιάβασα, είπα πράγματα τα οποία δεν τα είχα σκεφτεί τότε. Τόσες φορές τα είχα διαβάσει. Τα κείμενα της ελληνικής γραμματείας και δει βεβαίως η φιλοσοφία έχουν την εντύπωση πως μένουν πάντοτε νέα. Εμείς γερνάμε, αυτά μένουν νέα. Γιατί? Διότι αναλόγως της στιγμής του βίου μας παρατηρούμε άλλα πράγματα από αυτά που παρατηρήσαμε σε μια. Δηλαδή δεν το διάβασα μια φορά και πεις διάβασα την πολιτεία, τελείωσα. Όχι! Ή διάβασα τον Όμηρο, τελείωσα. Όχι! Αυτά τα κείμενα τα διαβάζεις και τα ξαναδιαβάζεις και τα ξαναδιαβάζεις και τα ξαναδιαβάζεις. Για να δούμε λοιπόν όλο και ξέρεις κάτι, να προσθέσω κάτι σε αυτό. Εάν εμείς ψυχικά δεν έχουμε εξελιχθεί, το κείμενο παραμένει το ίδιο. Δεν σου λέει τίποτα καινούριο. Εάν όμως έχεις εσύ αλλάξει επίπεδο συνειδητότητος, το κείμενο καινούριο. Δεν σταματάει να είναι αυτό καινούριο. Μα είναι ένα θαύμα αυτό. Θυμάσαι, είχαμε κάνει μια μεγάλη ομιλία πάνω στο θαύμαντα. Να μένεις πάντα έκθαμβος. Αυτό είναι μες στο Θεέτητο που μιλάει για το θαύμαντα και την ήριδα. Πώς κάθε φορά ο νους μας, όταν παίρνει κι άλλο φως, μένει κατάπληκτος, προχωρεί. Όταν σταματήσουμε να είμαστε πλήρεις θαυμασμού και νομίζουμε ότι τα ξέρουμε όλα, τότε έχει τελειώσει και η πορεία μας. Όταν, κυρίες και κύριοι, είναι πολύ σημαντικό και αυτό το σημείο. Όταν ένας Σοκράτης είπε «εν είδα ότι ουδέν είδα», ο Σοκράτης, ο κατά τεκμήριο και κατά τον Απόλλωνα σύμφωνα τον ψωμό τότε, σοφότερος άνθρωπος που ζούσε εκείνη την εποχή, όπου ζούσαν οι μεγαλύτεροι σοφοί όλων των εποχών. Όταν αυτός είπε «εν είδε ότι ουδέν είδα», δηλαδή ένα πράγμα γνωρίζω, ότι δεν γνωρίζω τίποτα, δικαιούται άραγε κανένας από εμάς να πει ότι τα ξέρει όλα? Προφανώς αν το πει θα είναι γελίος. Και ξέρεις γιατί το είπε? Θέλω να ακούσουμε όλο το μύθο από την αρχή, διότι έχει σημασία οι φίλοι που έχουν παρακολουθήσει τώρα όλη αυτή την παρουσίαση, να το ξανά. Έτσι, να το δουν όλο μαζί, όλο το μύθο, τώρα που καταλαβαίνουν τι είναι. Λοιπόν, ύστερα από αυτά λοιπόν είπα, ως προς την παιδεία και την απαιδευσία, φαντάσου την ανθρώπινη φύση σαν μια εικόνα που παριστάνει την εξής περιπέτεια. Φαντάσου δηλαδή ανθρώπους ευρισκομένους τάχα μέσα σε ένα υπόγειο κατοικητήριο που είναι σαν σπηλιά και έχει την είσοδό του ανοιχτή προς το φως καθ' όλο το μάκρος της σπηλιάς. Σε αυτό το κατοικητήριο έχουν ρηχθεί οι άνθρωποι από την παιδική τους ηλικία, δεμένοι με αλυσίδες στα πόδια και τον αυχένα, κατά τρόπο που να μην μπορούν να μετακινηθούν ούτε να βλέπουν αλλού παρά μονάχα εμπρός τους. Ακόμα δε, εξαιτίας των αλυσίδων, να μην μπορούν να γυρίσουν γύρω-γύρω τα κεφάλια τους. Ένα φως, προερχόμενο από φωτιά που καίει πίσω τους, φωτίζει ψηλότερα και μακρύτερα. Μεταξύ των δεσμωτών και της φωτιάς, επάνω στην επιφάνεια της γης, υπάρχει ένας δρόμος. Κατά μήκος του δρόμου, φαντάσου ένα μικρό τοίχο, σαν τα παραπετάσματα που τοποθετούν οι θαυματοποιοί μεταξύ του εαυτού τους και του κοινού, και πάνω από τα οποία δείχνουν τα θαύματά τους. Φαντάσου τώρα ανθρώπους που να βαδίζουν παράλληλα προς το μικρό τοίχο και μεταφέρουν κάθε είδους κατασκευάσματα που είναι ψηλότερα από τον τοίχο και αδριάντες και ομοιώματα άλλων ζώων, λίθινα και ξύλινα και κάθε άλλη κατασκευής και, όπως είναι φυσικό, άλλοι από τους ανθρώπους που παρελάβουν τα μεταφερόμενα να μιλούν και άλλοι να σιωπούν. Πολύ παράξενη, είπε η εικόνα που μου παρουσιάζεις και οι δεσμότες σου, πολύ παράξενη. Όμοιοι με εμάς είναι, είπα εγώ, και πρώτα-πρώτα, νομίζεις πως οι τέτοιοι δεσμότες εκτός του εαυτού τους και των συντρόφων τους έχουν δει τίποτε άλλο εκτός από τις σκιές που προβάλλονται λόγω της φωτιάς στον αντικρινό τους τοίχο του σπηλαίου? Πώς είναι δυνατόν να έχουν δει ενώσο είναι αναγκασμένοι σε όλη τους τη ζωή να κρατούν τα κεφάλια τους ακίνητα? Και από τα αντικείμενα εκείνα που μεταφέρονται δεν έχουν δει το ίδιο που βλέπουν και από τους εαυτούς των? Βεβαίως. Εάν λοιπόν μπορούσαν να μιλήσουν μεταξύ τους, δεν θα έχεις τη γνώμη ότι θα πιστεύουν πως ονομάζουν πραγματικά αντικείμενα τη στιγμή που ονομάζουν τις σκιές που βλέπουν? Βλέπεις, είναι ακριβώς τα λόγια. Αναγκαστικά. Τι θα συνέβαινε τώρα αν το δεσμοτήριο από τον αντικρινό του στίχο έστελνε και αντίχηση?
Το είδαμε έτσι, έχει το ηχείο που είπαμε. Να δείξουμε λίγο στο βάθος, βλέπετε όπως είναι το σπήλο έτσι, ένα πολύ μεγάλο ηχείο. Άρα αυτοί φωνάζουν, μιλάνε μεταξύ τους, αυτά που το ακούτε συνεχές βουητό. Αυτό που βλέπουμε στα τηλεοπτικά παράθυρα συνήθως που μιλάει ο ένας πάνω από τον άλλον. Ακριβώς. Και τελικά δεν καταλαβαίνει κανείς τίποτα. Είδες τι ωραία που το έχει γράψει ο Πλάτων. Είναι συγκλονιστικό. Είναι αριστούργημα. Ο Σάκης... Θα πρέπει να διδάσκεται από την πρώτη δημοτικού. Βέβαια, και σε ανάλυση μάλιστα. Τι είναι το καθετή. Ο Σάκης θα μιλούσε κανείς από εκείνους που παρελάβουν. Έχεις τη γνώμη πως θα πίστευαν ότι είναι τίποτε άλλο αυτό που ομιλεί και όχι η σκιά που παρελάβνει. Και αυτό είναι σημείο σημαντικό. Δηλαδή, ποιος μιλάει? Μιλάει η σκιά. Αυτό μας λέει. Μα είναι δυνατόν να μιλάει η σκιά? Εμείς αυτό καταλάβαμε όμως. Ότι μιλάει η σκιά. Μα είμαστε στα καλά μας ή έχουμε εντελώς? Λοιπόν, μα το Θεό είπε, δεν έχω, με συγχωρείτε. Λοιπόν, σκέψου τώρα, είπα εγώ, τι λογής θα ήταν η λύτρωσή τους και η θεραπεία τους από τα δεσμά και την αφροσύνη, εάν τους ερχόταν κατά τον εξής φυσικό τρόπο, κάθε φορά που κάποιος θα ελευθερωνόταν και θα αναγκαζόταν ξαφνικά να σηκώνεται και να στριφογυρίζει τον ασφιένα του και να σηκώνει τα μάτια του προς το φως, θα αισθανόταν πόνος κάνοντας όλα αυτά. Και από το αστραφτερό φως δεν θα είχε τη δύναμη να βλέπει καθαρά τα αντικείμενα εκείνα των οποίων τότε έβλεπε τη σκιά. Τι νομίζεις πως θα απαντούσε αυτός αν του έλεγε κανείς ότι τότε μόνο έβλεπε φλιαρίες? Τώρα δε που βρίσκεται περισσότερο κοντά στην πραγματικότητα και έχει στραφεί προς αντικείμενα περισσότερο πραγματικά, βλέπει ορθότερα και μάλιστα δείχνοντάς του το καθένα από εκείνα που περνούσαν, αν τον ανάγκαζε με ερωτήσεις να απαντά τι είναι το καθένα, δεν νομίζεις πως αυτός θα βρισκόταν σε απορία και θα νόμιζε πως είναι αληθινότερα όσα έβλεπε τότε παρά όσα του δείχνουν τώρα? Να συνεχίσω ακόμα λίγο γιατί είναι... Ναι. Και αν τον ανάγκαζε, πρόσεξε πόσες φορές μιλάει για αυτό το ανάγκαζε. Υπάρχει ένας εξαναγκασμός, δεν είναι κάτι που γίνεται φυσιολογικά από την ψυχή. Πρέπει να εξαναγκαστεί η ψυχή για να δει. Αλλιώς... Είμαστε δηλαδή βολεμένοι και πρέπει κάτι να μας ξεβολέψει. Αυτό είναι το επί της ουσίας. Και αν τον ανάγκαζε να βλέπει προς το ίδιο το φως, δεν θα αισθανόταν πόνους στα μάτια και δεν θα φεύγε γυρίζοντας πίσω σε εκείνα που μπορεί να βλέπει και δεν θα νόμιζε πως αυτά είναι πραγματικώς πολύ καθαρότερα από εκείνα που του δείχνουν τώρα. Επιμένει. Τα πρώην ήταν τα σωστά, όχι τα τώρα. Και αν είπα εγώ τον έσαιρνε κανείς με τη βία έξω από το σπήλαιο. Με τη βία δεν βγαίνει διαφορετικά. Και τον ανέβαζε πάνω από δρόμο δύσκολο και ανηφορικό και δεν τον άφηνε πριν τον βγάλει έξω στο φως του ηλίου, άραγε δεν θα φούσκωνε από οδύνη και αγανάκτιστη για την αναγκαστική αυτή εξοδό του. Και όταν θα φτανε στο φως, επειδή τα μάτια του θα ήταν πλημμυρισμένα από τη λάμψη, δεν θα του ήταν αδύνατον να βλέπει έστω και ένα από αυτά που λέμε εμείς τώρα αληθινά? Θα χρειαζόταν λοιπόν να συνηθίσει, νομίζω, εν επρόκειτο να ειδεί όσα βρίσκονται επάνω. Και στην αρχή ευκολότατα θα μπορούσε να διακρίνει τις σκιές, κατόπιν τα είδωλα των ανθρώπων και των άλλων αντικειμένων μέσα στα νερά, κατόπιν τα ίδια τα αντικείμενα. Ύστερα, από αυτά σηκώνοντας το βλέμμα του προς το φως των άστρων και της σελήνης, θα μπορέσει να δει ευκολότερα εν καιρό νυκτός τα ουράνια σώματα και τον ίδιο τον ουρανό, παρά εν καιρό ημέρας τον ήλιο και το φως του ηλίου. Βλέπουμε όλη αυτή τη διαδικασία που εξηγήσαμε να είναι καθαρή μέσα στο κείμενο το πλατωνικό. Στο τέλος λοιπόν νομίζω θα μπορέσει να δει τον ίδιο τον ήλιο στην πραγματική του θέση και όχι τα είδωλά του μέσα στα νερά και σε ξένη θέση και να τον εξετάσει τι λογής είναι. Φτάνει στο σημείο δηλαδή να είναι σε θέση πια μετά από όλες αυτές τις διαδικασίες να εξετάσει το ίδιο τον ήλιο. Διότι να μην ξεχνάμε ότι ήδη έχει μιλήσει περί του ηλίου, ότι ο ήλιος είναι το φυσικό σώμα το οποίο εμείς μπορούμε με τα μάτια μας να δούμε και το οποίο είναι η εικόνα του αγαθού. Ό,τι είναι το αγαθόν στο νοητόν,
Αυτό είναι ο ήλιος στο αισθητόν, μας έχει πει στο 6ο βιβλίο της Πολιτείας ο Πλάτων. Έχουμε δηλαδή και πάλι τη βεβαιότητα ότι η ψυχή μας έχει την ικανότητα να δει αυτό το φυσικό σώμα, το οποίο από τη στιγμή που αντιμετωπίζει την αλήθεια του, δηλαδή τον φωτισμό ο οποίος δεν αυξομειώνεται ποτέ, είναι πάντα ίδιος, είναι η εικόνα πάλι του αγαθού όμως πλέον, που είναι η νοητή εικόνα. Έχει κάνει μια αναγωγή δηλαδή της ψυχής μας από το αισθητό στο νοητό πεδίο, και αυτό θα πρέπει όλοι να το έχουμε πάντοτε υπόψη μας, ότι σαν Έλληνες εμείς πρέπει να δούμε το αισθητό, να είμαστε σίγουροι περί τίνος πρόκειται, να το έχουμε αναλύσει και αναπτύξει και από εκεί να περάσουμε στο νοητό. Εμείς σαν Έλληνες δεν αρκούμεθα στην φαντασίωση. Είναι πολύ σημαντικό το σημείο αυτό, διότι η εποχή μας είναι επιρρεπής σήμερα σε φαντασιαστικές καταστάσεις οι οποίες δεν έχουν καμία ανταπόκριση προς την ουσία των όντων και των πραγμάτων. Από τη στιγμή που μας έχει δοθεί η πλατωνική σκέψη, η οποία μας πήρε από το χέρι και μας οδηγεί μέσω σπηλαίου, μέσω μιας αλήθειας πραγματικής, την οποία εμείς μπορούμε να την μετατρέψουμε σε ψυχική και νοητική εικόνα, μας έχει δώσει την πρόσβαση στον κόσμο των ιδεών. Γιατί προς τα εκεί κατευθύνεται ο Πλάτων, προκειμένου να διευρύνει αυτή τη συνειδητότητα και να μπορέσουμε να μπούμε μέσα στην αιωνιότητα των ιδεών, αποφεύγοντας πλέον τον χρόνο. Γιατί άλλο ο χρόνος και άλλο η αιωνιότης. Εδώ βρισκόμαστε σε μια κατάσταση χρόνου. Ο χρόνος είναι αυτός που φυσικά γεννά τον Δία, το Δία νου, και ο Κρόνος είναι ο Κορώνους κατά τον Κρατήλο, μάλλον κατά τον Σοκράτη στον Κρατήλο του Πλάτωνος. Ο Κορώνους όμως ποιος είναι? Δεν είναι ο κόρος και νους. Κόρος σημαίνει κούρος, σημαίνει κάτι το μικρό παιδί δηλαδή. Ο Κρόνος δεν είναι το μικρό παιδί. Ο Κρόνος, κόρος και νους, ο κόρος είναι η καθαρότης του νου, η οποία διοχετεύεται στον ιό Δία νου, ο οποίος πλέον μέσω των συζύγων και όλων όσων έχουμε πει, έχει τη δυνατότητα με τη συμπαράσταση της θηλείας αρχής να εκδιπλωθεί και να γίνει αυτό το σύμπαν, τόσο το νοητό όσο και το αισθητό, μέσω του Διός νου. Για να και το κλείσμα του μύθου, πώς κλείνει. Ναι, να πάμε μετά από διάφορα ξαφνικά τα οποία συμβαίνουν, να πάμε στο τέλος για να δούμε τι συμβαίνει πλέον όταν, εάν πάλι αυτός κατεβεί και καθίσει στον ίδιο θρόνο, πλέον ο φιλόσοφος γυρίζει πίσω μες στο σπήλαιο. Δεν θα γεμίσουν τα μάτια του από σκοτάδι επειδή ξαφνικά ήλθε από τον ήλιο. Και πάλι το εξέχνεις. Η αντιστροφή δώρα του μύθου. Μπαίνει μέσα και σκοτάδι. Δεν βλέπει τίποτα. Εάν πάλι... Ξαναμπήκε μέσα. Τώρα δεν βλέπει. Εάν πάλι παρίστατο ανάγκη να διαγωνίζεται αυτός προς τους αιωνίους εκεί δεσμότες, λέγοντας τη γνώμη του για τις σκιές εκείνες, ενώ ακόμα δεν βλέπει καλά. Προτού συνηθίσουν τα μάτια του στη νέα κατάσταση, και για να συνηθίσουν δεν χρειάζεται και λίγος χρόνος. Άραγε, δεν θα έδινε αφορμή για γέλια και δεν θα λέγαν οι άλλοι για αυτόν ότι με το να ανεβεί εκεί επάνω ήρθε με τα μάτια χαλασμένα και ότι δεν αξίζει καθόλου τον κόπο έστω και να αποπειραθεί κανείς να ανέβει απάνω, και όποιον επιχειρήσει να τους λύσει και να τους φέρει στον απάνω κόσμο δεν θα τον εφώνευαν εάν μπορούσαν να τον πιάσουν στα χέρια τους. Όπου εδώ είναι και μένει εδώ αυτό το τεράστιο ερωτηματικό μετέωρο, διότι την απάντηση την ξέρουμε πάρα πολύ καλά. Ξέρουμε άλλωστε ότι το κάθε λογής κατεστημένο όλων των εποχών, βέβαια, φωνάει τα παιδιά του. Όταν έρχεται κάποιος ο οποίος το διαταράσει με αγαθούς σκοπούς, τι κάνει? Στρέφεται εναντίον του, τον βγάζει τρελό, τσαλατάνο, ξέρω εγώ, επικίνδυνο, τίποτα άλλο, ανθρωπέα, τον θέτει στο περιθώριο. Αυτό δυστυχώς έγινε και στην αρχαία Αθήνα με τον Σοκράτη. Βέβαια, οι μαθητές του, ο λόγος του δεν πήγαν χαμένοι, διότι μπόλιασε και εκείνη την εποχή, αλλά μας φωτίζει μέχρι και σήμερα. Φως. Θα μας φωτίζει πάντα αυτό το φως.
αρκεί να μπορέσουμε εμείς να καθαρίσουμε το δικό μας, το της ψυχής μας σώμα, όπως το λέει σε αυτό εδώ ακριβώς το κεφάλαιο, και αντί να το στρέφουμε προς τα κάτω, δηλαδή προς τις ειδονές και τις πρόσκαιρες χαρές, να το στρέψουμε προς τα πάνω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν μια εξαιρετική εκπομπή. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Άδωνη. Η δική σου βοήθεια ήταν πολυτιμότατη. Τι κάνετε, όλα καλά? Como estão todos bem? No Grécia Sempre de hoje, nós vamos apresentar o mito da caverna, a alegoria da caverna, escrita pelo filósofo grego Platão em seu livro A República. Acompanhe comigo.